και 1,5 χρόνο γενικός γραμματέας δασών με αρμοδιότητα δάση. Άρα λοιπόν αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα τα έχω δει και σε επίπεδο, ας το πούμε, υψηλότερο πολιτικής και θεσμών. Οπότε θα μπορούσα πολύ συνοπτικά, αυτό το σκοπό και νομίζω θα βοηθούσε και τη συζήτηση που νομίζω πρέπει να επικεντρώσουμε, είναι ότι θα σας παρουσιάσω συνοπτικά ποιο είναι το υφιστάμενο πλαίσιο διεθνώς, ευρωπαϊκά, αλλά κυρίως και εθνικά όσον αφορά την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά ιδιαίτερα την αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης, είναι το μεγάλο ζήτημα και της εποχής μας, όπως ξέρετε, και μέσα από αυτό πώς αναδεικνύονται προκλήσεις για όλους εσάς στην αγορά εργασίας. Και νομίζω ότι σας ενδιαφέρει και άμεσα. Που πιστεύω και μέσα από την παρουσίαση θα φανεί αυτό. Ωραία. Φαίνεται? Ωραία. Ναι. Και να φύγει. Με βλέπουν τέλος. Ναι. Φαίνεται όλη σας η οθόνη. Φαίνεται και από το πλάνο όλο το πλαίσιο, όχι μόνο η παρουσίαση. Έτσι, ακριβώς. Φαίνεται και που μιλάω, έτσι. Ναι, και η μόνη διαφάνεια φαίνεται. Ωραία. Αλλά φαίνομαι και εγώ που μιλάω, έτσι. Ναι. Ωραία, τέλεια. Εντάξει, εγώ να σας πω δεν θα βασιστώ στις διαφάνειες, αλλά θα σας μιλήσω ελεύθερα. Λοιπόν, κάποια πράγματα που τα ξέρουμε και τα ζούμε και στην καθημερινότητά μας, ποιο είναι το μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας, τελικά, η κλιματική κρίση. Που όσο περνάει ο καιρός, αντιλαμβανόμαστε όλοι στην καθημερινότητά μας πόσο σημαντικά μας επηρεάζει η κλιματική κρίση και το είδαμε και στη χώρα μας. Το είδαμε φέτος, το 2023, που είχαμε τις πλημμύρες αυτές τις καταστροφικές, ιδιαίτερα στη Θεσσαλία, και είχαμε και πάλι πυρκαγιές, καταστροφικές πυρκαγιές. Πάλι το 2021 είχαμε επίσης καταστροφικές πυρκαγιές. Βλέπουμε δηλαδή που δεν είχαμε προηγουμένως τέτοιου φαινόμενα με τέτοια δρυμύτητα, δεν είχαμε αντιμετωπίσει, έτσι δεν είναι? Και αυτό όσο πάει και επιτείνεται. Θα σας μιλήσω για αυτό. Μάλιστα, αυτό που επίσης παρατηρούμε είναι ότι έχει αλλάξει και το κλίμα. Το κλίμα τείνει να γίνει τροπικό. Δηλαδή, έχουμε πολύ υψηλές θερμοκρασίες, πιστεύω και στην Κρήτη θα το βιώνετε, υψηλές και παρατεταμένες περιόδους υψηλής θερμοκρασίας. Και από την άλλη πλευρά, βλέπουμε την επόμενη μέρα να πέφτει η θερμοκρασία, αναζωπτώσεις και φαινόμενα που παλιότερα δεν παρατηρούσαμε. Τα οποία φαινόμενα αυτά έχουν επίπτωση και στην καθημερινότητά μας, έχουν κόστος και σε ανθρώπινες ζωές ακόμα, όπως δυστυχώς το βλέπουμε όλο και περισσότερο, και από την άλλη πλευρά έχει επίπτωση στην ποιότητα της ζωής μας, αλλά έχει και επίπτωση και οικονομική, τεράστια. Άρα λοιπόν, και αυτό δεν σημαίνει φυσικά μόνο στη χώρα μας, συμβαίνει διεθνώς. Και αν αυτό το φαινόμενο, όπως όλοι οι επιστήμονες έχουν συμφωνήσει πλέον, γιατί παλιότερα, όπως γνωρίζει και ο Κοσμήτος, υπήρχαν και διαφορετικές απόψεις ότι δεν υπάρχει το φαινόμενο της κλιματικής αλλαγής, δεν υπάρχει κλιματική κρίση. Όμως, ποια είναι η πραγματικότητα? Λέω, όλοι έχουν συμφωνήσει ότι η κλιματική κρίση είναι εδώ και όσο πάει, αυτό είναι δεδομένο και πρέπει να το πούμε, όσο περνάει ο καιρός όλο και θα επιδεινώνεται. Δηλαδή, όλοι έχουν συμφωνήσει πλέον ότι θα πρέπει να ληφθούν μέτρα. Μέτρα προκειμένου να αντιμετωπίσουμε αυτό το φαινόμενο. Γιατί, και εδώ επίσης όλοι συμφωνούν, ότι αν δεν κάνουμε κάτι, αν δεν κάνουμε τίποτα,
Καλώς ήρθατε και οι καινούργοι. Έλεγα λοιπόν ότι αν αφήσουμε το φαινόμενο αυτό να εξελιχθεί και δεν κάνουμε τίποτα, και εδώ δεν συζητάμε να κάνουμε κάτι σε επίπεδο χώρας ή σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά η αντιμετώπιση του φαινομένου απαιτεί διεθνή συνεργασία. Όλοι δηλαδή πρέπει να συνεισφέρουν. Αν το αφήναμε έτσι, θα αυξανόταν η θερμοκρασία κατά αρκετούς βαθμούς, πολύ γρήγορα, πιο γρήγορα από ό,τι θα περίμενε κανείς, και θα φτάναμε σε τεράστιο κίνδυνο για την επιβίωση της ανθρωπότητας. Έτσι. Πέραν της ποιότητας ζωής που κινδυνεύει πλέον παντού. Αυτό το συνειδητοποίησε η ανθρωπότητα λίγο αργά. Το συνειδητοποίησε στην ουσία το 2015, θα έλεγα εγώ, με την Συμφωνία των Παρισίων για την κλιματική αλλαγή, που εκεί υπήρξε μία πρώτη συμφωνία το 2015. Έτσι, δηλαδή πολύ πρόσφατα. Πριν 8 χρόνια. Και συνειδητοποίησαν όλοι ότι θα πρέπει να περιορίσουμε την αύξηση της θερμοκρασίας της γης, που είναι αναπόφευκτη και που οφείλεται, όπως ξέρετε, οφείλεται στην εκπομπή ρήπων. Ιδιαίτερα διοξιδίου του άνθρακα, αλλά και ρήπων του θερμοκηπίου. Γιατί τι γίνεται? Αυτό που συμβαίνει είναι ότι εγκλωβίζεται στην ατμόσφαιρα, εγκλωβίζονται οι ρήποι και με αυτόν τον τρόπο αυξάνεται το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Άρα, αυτό που συμφώνησαν το 2015 είναι ότι θα πρέπει να συμφωνήσουμε, να βρούμε τρόπους η αύξηση της θερμοκρασίας να μην υπερβεί τους 2 βαθμούς σε σχέση με την προβιομηχανική εποχή. Αλλά το καλύτερο θα ήταν η αύξηση να μην υπερβεί τον 1,5 βαθμό. Έχω να σας πω βέβαια, και το ξέρει ο Κοσμήτωρας, ήδη υπάρχουν ανακοινώσεις ότι η θερμοκρασία έχει προσεγγίσει την αύξηση του 1,5 βαθμού, ήδη τώρα, φέτος. Άρα τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Και αυτό που έχω να σας πω, και το άλλο που έχουν συμφωνήσει πλέον οι επιστήμονες, μετά το 2015 βέβαια, είναι ότι θα πρέπει μέχρι το 2050 το αργότερο να συμφωνήσουμε σε μηδενικό ισοζύγιο άνθρακα. Δηλαδή μία αύξηση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα συνολικά στο ισοζύγιο στον πλανήτη. Αυτό τι σημαίνει όμως? Προσέξτε τι σημαίνει. Ότι μέχρι το 2050 θα αυξάνεται το φαινόμενο. Δηλαδή μέχρι το 2050 είναι αναπόφευκτο και θα το δούμε και στην Ελλάδα, θα το βιώσουμε όλοι μας. Θα χειροτερεύουν τα πράγματα, θα έχουμε ακόμα χειρότερες πλημμύρες, ακόμη πυρκαγιές, mega fires, που ξέρετε και από τη θητεία μου στη Γενική Γραμματεία Δασών, ήμουν κοντά σε αυτό το ζήτημα και πρέπει να σας πω ότι είχαμε συνέχεια αγωνία, διότι τις πυρκαγιές αυτές, και έχω μιλήσει και με τα στελέχη της πυροσβεστικής, δεν μπορούμε πλέον να τις αντιμετωπίσουμε με τις συμβατικές μεθόδους. Η πυροσβεστική κάθεται και το παρακολουθεί, γιατί η πυρκαγιά επεκτείνεται με μια μεγάλη δρυμύτητα, μεγάλη σπορδρότητα, που με τις συμβατικές μεθόδους και τους τρόπους που μέχρι τώρα ήξερε η πυροσβεστική υπηρεσία δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει. Περνάει από πάνω από το σώμα των πυροσβεστών. Να φανταστείτε ότι στις επόμενες πυρκαγιές, ενώ ξέρετε ότι ο κλασικός τρόπος είναι να δημιουργήσει αντιπυρικές ζώνες, ας πούμε, να σταματήσει τη φωτιά, να μην έχει κάτι να τάψει. Ένα μεγάλο διάδρομο, ας πούμε, 10 μέτρα, 15, ας πούμε, και να σταματήσει η φωτιά. Τώρα πλέον δεν σταματάει η φωτιά. Επεκτείνεται με τεράστια ταχύτητα και πέρασε, να καταλάβετε, 5 φορές πάνω από την Εθνική Οδό το 2021 στις πυρκαγιές. Πράγμα που δεν έχει ξανασυμβεί. Γιατί η Εθνική Οδός θα ήταν ένα φυσικό ανάχωμα, ας το πούμε. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα οι πυρκαγιές, ότι με τις παραδοσιακές μεθόδους δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πλέον τα φαινόμενα της κλιματικής κρίσης. Άρα, επειδή αναμένεται τα επόμενα χρόνια να έχουμε παρατεταμένες περιόδους θερμοκρασίας, για παράδειγμα, θερμοκρασίας 45 βαθμούς, στην Κρήτη ίσως και ακόμα χειρότερα. Ήδη το ζείτε. Αυτό θα το βλέπουμε κάθε χρόνο και χειρότερα. Επομένως, τι πρέπει να γίνει? 2 είναι τα δεδομένα. Το πρώτο είναι ότι θα πρέπει να μειώσουμε τους ρήπους, έτσι ώστε να φτάσουμε στην κλιματική ουδετερότητα, στην ουδετερότητα άνθρακα το 2050, αλλά αυτό θα μας πάρει τουλάχιστον σχεδόν 30 χρόνια. Και αν το πετύχουμε. Γιατί μιλάμε για, πρέπει να γίνει παγκόσμια προσπάθεια. Από την άλλη όμως, επειδή θα υπάρχει
το φαινόμενο αυτό, το ζητούμενο είναι να προσαρμοστούμε στο φαινόμενο, γιατί είναι εδώ. Άρα υπάρχουν δύο πράγματα, mitigation and adaptation, ας πούμε. Μείωση των ρήπων και από την άλλη πλευρά προσαρμογή. Αυτά τα δύο ταυτόχρονα. Γιατί η μείωση των ρήπων δεν θα μας βοηθήσει εφόσον θα επεκτείνουν τα φαινόμενα. Γι' αυτό, επειδή μιλάμε τώρα εδώ για μελλοντικές προοπτικές επαγγελματικές, για όλους εσάς, γιατί είστε και από διαφορετικές σχολές. Εγώ έχω να σας πω, και το ξέρει πολύ καλά βέβαια και ο Κοσμήτρος, και το συζητήσαμε και πριν, ότι θα υπάρξουν μεγάλες προοπτικές επαγγελματικής απασχόλησης από φύτων όλων των τμήματων μηχανικών, ιδιαίτερα μηχανικών, διότι ποιες θα είναι οι ομάδες που θα αντιμετωπίζουν το μεγάλο πρόβλημα της εποχής μας, οι μηχανικοί. Και επίσης έχω να σας πω, τώρα δεν πάω με βάση τις διαφάνειες, σας το λέω ευθύς εξ αρχής, αυτή τη στιγμή υπάρχουν τεράστιοι, επειδή οι επιπτώσεις από την κλιματική κρίση είναι τεράστιες και οικονομικές, τρισεκατομμύρια ανά τον κόσμο. Όλες αυτές οι ζημιές έχουν τεράστιο κόστος αποκατάστασης. Και έχει υπολογιστεί φυσικά το κόστος αποκατάστασης των ζημιών είναι πολύ μεγαλύτερο από το κόστος του προλαμβάνει. Της πρόληψης δηλαδή, του να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε από πριν στο ότι θα έχουμε πλημμύρες πρωτοφανείς. Τι θα πει πρωτοφανείς πλημμύρες? Όπως ξέρετε, εμείς οι μηχανικοί μελετούμε τα φαινόμενα με μελέτες, ας πούμε, και αντιπλημμυρικά έργα. Τα αντιπλημμυρικά έργα τώρα δεν υπάρχουν. Το ζήσαμε στη Θεσσαλία, διότι έχουν υπολογιστεί input, ας πούμε, μελέτες, είναι τα δεδομένα τα οποία είχαμε ως τώρα. Ότι πλημμύρες τέτοιου επίπεδου με τέτοιες ποσότητες νερού να πέφτουν μέσα σε μία μέρα, συναντούσαμε μία φορά στα 100 χρόνια. Και τώρα μπορεί να το βλέπουμε μία φορά στα 3 χρόνια. Άρα αλλάζουν και τα δεδομένα, το πώς μελετούμε τα έργα. Άρα τα έργα που έχουν γίνει μέχρι τώρα δεν επαρκούν, πρέπει να προσαρμοστούν. Εδώ λοιπόν αυτό που έχω να πω γενικά, γιατί θα έρθουμε και στα ειδικότερα, ότι εσείς όλοι που είστε μηχανικοί διαφορετικών ειδικοτήτων, θα έχετε πολλή δουλειά. Γιατί θα χρειαστούν μηχανικοί για τα έργα. Αυτό είναι λοιπόν το ένα φαινόμενο. Ότι θα πρέπει να γίνουν πολλά έργα και επειδή, όπως είπαμε, συμφέρει και οικονομικά να κάνεις τα έργα τώρα παρά να τα κάνεις μετά την καταστροφή, και η Ευρωπαϊκή Ένωση και η κάθε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν ήδη προβλέψει σημαντικότατους πόρους προς αυτή την κατεύθυνση. Θα σας πω και κάτι άλλο, πολύ σημαντικό για εσάς που είστε τώρα, κάποιοι από εσάς του χρόνου θα βγείτε στην αγορά εργασίας. Το ξέρω και από τη θητεία μου στο Υπουργείο. Τα επόμενα 4 χρόνια στη χώρα μας θα υπάρξουν συνολικά 70 δισεκατομμύρια ευρώ συνολικά, αν υπολογίσει κανείς το Ταμείο Ανάκαμψης, τους όρους, το ΕΣΠΑ, το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων και τους λοιπούς πόρους είναι πάνω από 70 δισεκατομμύρια χρηματοδότηση κρατικής μορφής. Αν εκεί υπολογίσετε και τις ιδιωτικές χρηματοδοτήσεις, τους ιδιωτικούς πόρους, αλλά και τη μόχλευση μέσω τραπεζικών χρηματοδοτήσεων κλπ., καταλαβαίνετε ότι τα επόμενα χρόνια έχουμε στη διάθεσή μας ένα τεράστιο ποσό, εκ των οποίων το 1 τρίτο περίπου, ας πούμε, στο Ταμείο Ανάκαμψης, θα κατευθυνθεί στον τομέα περιβάλλον ενέργεια. Τουλάχιστον το 1 τρίτο. Άρα, στον τομέα αυτό, εκ των πραγμάτων, θα πρέπει να γίνουν έργα. Και αν δεν γίνουν τα επόμενα 4 χρόνια, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι το πρόβλημά μας δεν είναι πλέον οι πόροι, είναι να μην χάσουμε τους πόρους. Γιατί μετά τα 4 χρόνια, ιδιαίτερα η ανάκαμψη, μετά τα 2 χρόνια, αν δεν έχουν συμβασιοποιηθεί τα έργα, χάνονται οι πόροι. Άρα καταλαβαίνετε ότι το μεγάλο μας στοίχημα και η πρόκληση δεν είναι το να βρούμε πόρους. Χρήματα, αυτό που λέγανε, θα υπάρχουν όλα αυτά. Το πρόβλημα είναι να μπορέσουμε να τα αξιοποιήσουμε. Γιατί αν δεν τα αξιοποιήσουμε, θα τα χάσουμε. Άρα λοιπόν τι γίνεται τώρα? Βγαίνουν πάρα πολλά έργα, ιδιαίτερα στους τομείς περιβάλλοντος ενέργειας, και θα βγαίνουν τα επόμενα χρόνια, και είστε πολύ τυχεροί που είστε τώρα σε αυτή την ηλικία και θα βγείτε στην αγορά εργασίας, γιατί δυστυχώς με τον καιρό της κρίσης τα πράγματα αντίστροφα. Δηλαδή δεν βρίσκατε δουλειά και όσο και να θέλατε, και υπήρχε
trade, ας πούμε. Τώρα, αντίθετα, επειδή μιλάμε και με τεχνικές εταιρείες, και το ξέρετε κι εσείς, οι εταιρείες ψάχνουν μηχανικούς. Εδώ υπάρχει, ας πούμε, αυτό που λέμε σπανίωτης ταλέντων και ικανοτήτων. Δεν υπάρχει σπανίωτης πόρων. Σπάνιο αυτό, έτσι. Συνήθως το αντίθετο συμβαίνει. Ψάχνεις να βρεις λεφτά και έχεις άπλετο δυναμικό. Αυτή την περίοδο, και εγώ πιστεύω τα επόμενα 10 χρόνια, είστε πάρα πολύ τυχεροί δηλαδή, οι εταιρείες ψάχνουν μηχανικούς και δεν βρίσκουν. Και όχι μόνο μηχανικούς. Καλά, ιδιαίτερα μηχανικούς, έτσι. Μηχανικοί, αυτή τη στιγμή, άμα βγείτε, εγώ σας υπόσχομαι ότι θα βρείτε δουλειά σύντομα. Άμεσα. Γιατί περνάει ο καιρός, χειροτερεύει και η κατάσταση, δεν υπάρχουν μηχανικοί. Και βλέπουμε τώρα και το φαινόμενο να έρχονται. Και κάποιοι που ήταν στο εξωτερικό έχουν αρχίσει να έρχονται. Το βλέπω εγώ με από τους δικούς μας του Μετσοβίου, παρόλο που εδώ οι αποδοχές φυσικά είναι χαμηλές, αλλά θα αυξηθούν λόγω της αύξησης της ζήτησης. Κανόνας της αγοράς, αν υπάρχει μεγαλύτερη ζήτηση από την προσφορά, σιγά σιγά θα ανέβουν και οι μισθοί. Αυτό είναι σίγουρο. Και τα επόμενα χρόνια θα το δείτε και αυτό. Και αυτό που έχω να σας πω είναι ότι κάποιος που είναι καλός δεν θα πρέπει να φοβάται τίποτα. Δηλαδή, από εσάς. Δηλαδή, οι εταιρείες διψούν να βρουν στελέχη. Εμένα πώς δεν μου παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε: έχεις κανένα καλό μηχανικό. Άρα, ένας καλός δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρει δουλειά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Απλώς τι είναι αυτό που το ξέρετε ίσως. Όταν βγείτε από το Πολυτεχνείο, έχετε μια γενική γνώση σε διάφορα μαθήματα, αλλά δεν είστε εξειδικευμένοι σε κάποια πράγματα. Αν πάτε σε μια εταιρεία, η κάθε εταιρεία έχει τις δικές της ανάγκες και τις δικές της προτεραιότητες. Και μέσα στην εταιρεία, επειδή εσείς τι μαθαίνετε στο Πολυτεχνείο, εσείς μαθαίνετε γρήγορα. Αυτό είναι το ζητούμενο στο Πολυτεχνείο. Δηλαδή, εσείς αυτό που μαθαίνετε είναι επειδή έχετε τόσα μαθήματα, δεν ξέρω και Κοσμήτα πόσα έχετε εσείς εδώ, 60 μαθήματα. Είναι πολλά μαθήματα και μέσα σε 5 χρόνια. Άρα εσείς μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα μαθαίνετε ένα καινούργιο αντικείμενο. Έτσι να διαβάζετε, να παρακολουθείτε κλπ. Αυτό που θα σας μείνει όταν τελειώσει το Πολυτεχνείο είναι ότι ό,τι και δουλειά να σας δώσουν, και αυτό εγώ, ας πούμε, όταν έχω ένα μηχανικό στην ομάδα, τι του λέω, δεν χρειάζεται να ξέρεις κάτι. Προσπάθησε να το μάθεις σε 3 μέρες, ας πούμε, 4, διάβασε τι γίνεται, θα το μάθεις. Γιατί αυτό που μαθαίνετε είναι να μαθαίνετε. Εντάξει. Και αυτό ζητάνε και οι εταιρείες. Δεν περιμένουν να σου οδηγεί στα πετρέλαια, ξέρω. Η Energean δεν πιστεύει ότι θα σας πάρει και θα τις λύσετε τα προβλήματα, θα σας βάλει ένα εξάμηνο, θα σας δώσει την ευκαιρία να μάθετε τα εξειδικευμένα ζητήματα με τα οποία απασχολείτε και επειδή ακριβώς περάσατε αυτά τα 5 χρόνια εκπαίδευσης, θα μπορέσετε να τα μάθετε. Αυτό λοιπόν δεν είναι εύκολο να το βρει κανείς σε στελέχη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή οι εταιρείες, αν βρουν ένα καλό στέλεχος, θα ξεκινήσει χαμηλά. Θα ξεκινήσει, ξέρω εγώ, να παίρνει 1.000 ευρώ. Αλλά γρήγορα, αν είναι κάποιος ικανός, οι εταιρείες τι θέλουν να το κρατήσουν το στέλεχος. Και ξέρετε, υπάρχει κινητικότητα, εφόσον υπάρχει ζήτηση, υπάρχει και κινητικότητα από εταιρεία σε εταιρεία. Άρα λοιπόν, τι κοιτάνε οι εταιρείες, καλό να τον κρατήσουν, δεν υπάρχει περίπτωση. Να είναι ανταγωνιστικές, ας πούμε, και στην προσέλκυση στελεχών. Επομένως, αν είστε καλοί, πολύ γρήγορα θα γίνετε χρήσιμοι και απαραίτητοι εν τέλει και θα αυξηθούν και οι αποδοχές και θα κάνετε μια καριέρα. Άρα, αυτό που λέω ευθύς εξ αρχής, θα το συζητήσουμε, ότι τα πράγματα είναι πολύ καλά και σας εξήγησα για ποιο λόγο. Τώρα, υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει η ατζέντα των Ηνωμένων Εθνών με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης. Θα έχετε ακούσει τα SDGs, για Sustainable Development Growth. Οι 17 στόχοι είναι τα Ηνωμένα Έθνη έχουν μία ατζέντα διεθνής, που αφορά 17 στόχους προκειμένου να υπάρξει βιωσιμότητα της ανθρωπότητας. Από τους 17 στόχους που δεν είναι μόνο περιβαλλοντικοί, οι 8 όμως είναι περιβαλλοντικοί. Υπάρχουν και κοινωνικοί στόχοι και οικονομικοί. Στόχοι για την ευημερία της ανθρωπότητας. Ας πούμε, η ανισότητα είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Η ανισομέρεια της κατανομής του πλούτου είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Έτσι. Το Global North, Global South, που εγώ είμαι και στην UNESCO τώρα, συνέχεια αυτό συζητάμε. Δηλαδή, η μεγάλη διαφορά, εμείς είμαστε τυχεροί που βρισκόμαστε στις ανεπτυγμένες χώρες, η διαφορά μεταξύ ανεπτυγμένων και μη ανεπτυγμένων χωρών, τεράστια διαφορά. Δηλαδή, στην Αφρική, στις χώρες της Αφρικής,
ακόμα ο μισθός βρίσκεται, ας πούμε, στα 100-150 δολάρια. Σε χώρες της Ασίας αντίστοιχα, ας πούμε. Αυτό το gap, λοιπόν, είναι ένα από τα ζητήματα των SDGs. Αλλά υπάρχουν και 8 περιβαλλοντικοί στόχοι που αφορούν τη βιωσιμότητα με το περιβάλλον. Άρα, λοιπόν, υπάρχει πλέον ένα consensus, υπάρχει μια συμφωνία διεθνής, προκειμένου να μπορέσει η ανθρωπότητα να επιβιώσει. Αυτά τώρα εισαγωγικά. Πάμε τώρα για την Ευρώπη. Τι κάνει η Ευρώπη? Στην Ευρώπη έχετε ακούσει για την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία? Το Green Deal που λέμε. Τι είναι η Πράσινη Συμφωνία? Με απλά λόγια, τι πρέπει να κάνει η Ευρώπη μέχρι το 2050 προκειμένου να αλλάξει τον τρόπο πώς λειτουργεί και η οικονομία και οι πολιτικές, δηλαδή και θεσμικά μέτρα, αλλά και μέτρα που θα αλλάξουν όλο τον τρόπο προς ένα νέο μοντέλο. Ποιο είναι το νέο μοντέλο? Το λέτε, είναι πράσινη ανάπτυξη με μηδενικές εκπομπές ρήπων, κυκλικότητα στην οικονομία, πολύ σημαντικό, θα τα πούμε μετά τι σημαίνει κυκλική οικονομία, αν δεν το γνωρίζετε ακριβώς. Πρέπει να το γνωρίζετε όμως, γιατί έχει να κάνει με διαχείριση πόρων, και από εκεί και πέρα, βέβαια, ψηφιακή μετάβαση. Άρα έχουμε 2 μεταβάσεις που είναι ουσιώδεις και το βλέπουμε και στα χρηματοδοτούμενα προγράμματα. Πράσινη ενεργειακή μετάβαση και ψηφιακή μετάβαση. Εμείς και αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι αυτά τα 2 πάνε μαζί. Και είναι και οι 2 τομείς που θα δούμε πολύ μεγάλη ζήτηση για μηχανικούς. Δηλαδή εδώ τώρα μιλάμε για τον ένα τομέα, τον πράσινο, που θα δούμε πάρα πολλούς μηχανικούς, με πολύ μεγάλη ζήτηση για μηχανικούς. Και από την άλλη πλευρά έχουμε τον τομέα των ψηφιακών δεξιοτήτων, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή κάποιος που θα τελειώσει και θα έχει ψηφιακές δεξιότητες, δηλαδή είναι ειδικός ηλεκτρονικών υπολογιστών σε κάθε τομέα που κάνει με IT, θα βρίσκει δουλειά επίσης πολύ μεγάλες προοπτικές. Αυτά είναι τα 2. Τώρα, τι λέει το Green Deal? Λέει μέχρι το 2050 κλιματική ουδετερότητα, που είπαμε πριν. Και να πω κάτι. Η Ευρώπη, ίσως να το ξέρετε, είναι πολύ φιλόδοξη περιβαλλοντικά. Και η χώρα μας, μάλιστα εγώ στα Συμβούλια του Περιβάλλοντος, εκπροσωπούσα το Υπουργείο, ήμασταν οι πρώτοι που ήμασταν υπέρ της μείωσης των ρήπων ως το 2030 κατά 55%. Και ήμασταν από τις φιλόδοξες χώρες, ας πούμε. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι φιλόδοξη σε σχέση ήπειρος, σε σχέση με άλλες υπήρους ή κράτη όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, βέβαια, οι οποίες, ξέρετε, επί Τραμπ βγήκαν εκτός διεθνούς συμφωνίας για το κλίμα. Τώρα με τον Biden προσεχώρησαν. Είναι ο Al Gore, ο οποίος ήταν παλιός υποψήφιος των Δημοκρατικών, θα τον έχετε ακούσει ίσως, ο οποίος είναι ο ambassador για το κλίμα. Αυτός εκπροσωπεί, ας πούμε, συχνά τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον έχουμε γνωρίσει κιόλας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πλέον αυτή την περίοδο έχουν την ίδια πολιτική ακριβώς με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά δεν ξέρουμε τι θα γίνει, γιατί αν μετά τις εκλογές αλλάξει η κυβέρνηση και έρθει μπορεί να κερδίσει ο Τραμπ. Ο Τραμπ λέει, ας πούμε, ότι δεν αναγνωρίζει καν ότι υπάρχει κλιματική κρίση. Θεωρεί ότι όλα αυτά είναι σε χλαμάρες. Γιατί είναι και συμφέροντα από πίσω, όπως καταλαβαίνετε, πετρελαϊκά συμφέροντα κλπ. Και θα δούμε ποια είναι αυτά τα συμφέροντα. Άρα, μείωση των ρήπων κατά 55% στο 2030 είναι ο πρώτος μεγάλος στόχος. Άρα τα επόμενα χρόνια. Γι' αυτό ακριβώς και θα υπάρξουν πολύ μεγάλες επενδύσεις μέχρι το 2030. Σωστά. Στους τομείς που θα τους δούμε ποιοι είναι οι τομείς περιβάλλοντος και οι τομείς απασχόλησης για ένα μηχανικό. Τώρα, σημαντικός στόχος για να πετύχουμε τη μείωση των ρήπων είναι η μετάβαση σε αυτό που λέμε καθαρή ενέργεια. Τι θα πει καθαρή ενέργεια? Για πείτε, τι λέμε όταν λέμε καθαρή ενέργεια? Ναι. Όχι λίθι και πετρέλαιο, αλλά ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ακριβώς. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ο στόχος ποιος είναι? Να μπορέσει να μεταβεί η Ευρώπη ή δυνατόν, αν γινόταν,
στο 100% παραγωγή ενέργειας από ΑΠΕ. Κυρίως οι μεγαλύτερες προοπτικές βρίσκονται στον τομέα των αιωλικών και των φωτοβολταϊκών. Γιατί εκεί μπορείς να παράξεις μεγάλη ποσότητα ενέργεια. Είναι δυνατόν δηλαδή να πηγαίναμε στο 100% ΑΠΕ. Γίνεται αυτό? Όχι. Γιατί δεν γίνεται? Ναι. Ότι τεχνολογικά ακόμα, επειδή οι ΑΠΕ έχουν αυξομοίαση στην παραγωγή ενέργειας, δεν μπορείς όταν έχεις μικρότερη παραγωγή, δεν μπορείς να την αποθηκεύσεις. Αυτό είναι ένα πράγμα. Δεύτερο, βέβαια, είναι ότι πρέπει να απτυχθούν και συστήματα διαχείρισης των αγωγών, που και αυτό ακόμα ίσως να μην έχει οριμάσει τόσο πολύ τεχνολογικά, και θα πρέπει να υπάρχουν και αντίστοιχα δίκτυα, που είναι ένα πρόβλημα στη χώρα μας. Στη χώρα μας, ξέρετε, δεν υπάρχει capacity στα δίκτυα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή το βλέπαμε στο Υπουργείο, υπάρχει μια τεράστια ζήτηση για επενδύσεις σε ΑΠΕ, που πληρώνουν ιδιώτες, επενδυτές, να κατασκευάσουν φωτοβολταϊκά και αιωλικά. Ο περιορισμός στη χώρα μας είναι το δίκτυο. Δηλαδή, δεν έχει capacity, δεν έχει δυναμικότητα το δίκτυο να υποδεχτεί τους νέους σταθμούς παραγωγής από ΑΠΕ. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Άρα πρέπει και εκεί να γίνουν επενδύσεις. Και εκεί λοιπόν πάλι χρειάζονται μηχανικοί. Έτσι. Ποιος θα κάνει αυτές τις μελέτες? Και όχι μόνο ηλεκτρολόγοι, έτσι να το πούμε. Και περιβαλλοντολόγοι, γιατί όλα αυτά συνδέονται με μελέτες περιβαλλοντικών που πρέπει να έχουμε σε κάθε είδους ενέργεια και έργο και δραστηριότητα. Το ξέρετε αυτό. Και από εκεί και πέρα, ο στόχος είναι να φτάσουμε στο 70%, ως 70% μπορούμε να φτάσουμε, σε 100% παραγωγή ενέργειας από ΑΠΕ, και από την άλλη πλευρά, που αυτό άπτεται και τις δραστηριότητες του κινήματος βέβαια άμεσα, θέλουμε να καταργήσουμε σιγά σιγά παραδοσιακές μορφές ενέργειας, όπως είναι το πετρέλαιο και ο λιγνίτης. Και θα μου πείτε, μα καλά ρε παιδιά, γιατί αφού ο λιγνίτης, θα πείτε, αφού έχουμε λιγνίτη στη χώρα μας, τζάμπα. Είναι έτσι? Είναι όμως έτσι? Είναι τζάμπα? Γιατί δεν είναι τζάμπα? Όχι τζάμπα σε εισαγωγικά, έτσι. Δεν είναι τζάμπα, αλλά είναι φθηνό. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Αυτό που... Δήμητρα, έτσι. Σταυρούλα. Αυτό που είπε η Σταυρούλα είναι το ότι ναι, μεν είναι ευθύνη η παραγωγή ενέργειας από λιγνίτης ως η φθηνότερη. Αν και τα φωτοβολταϊκά έχουν μειωθεί ακόμα περισσότερο το κόστος παραγωγής, αλλά το μεγάλο πρόβλημα με το λιγνίτη είναι ότι παράγει ρήπους και διοξείδιο του άνθρακα, και πλέον η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει θέσει όριο στους ρήπους, και επειδή οι λιγνητικές μονάδες ξεπερνούν αυτό το όριο, θα πρέπει να πάνε να αγοράσουν δικαιώματα ρύπανσης. Και τα δικαιώματα ρύπανσης θα αγοράζουν από το χρηματιστήριο ρήπων. Του διοξείδου δηλαδή το χρηματιστήριο, που αξιομειώνονται οι τιμές, και βρισκόταν η τιμή του CO2 ανατόνο στα 15 ευρώ, και τώρα που έχει φτάσει σχεδόν, οδεύει προς 100 και μπορεί να το ξεχάσει. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή, και μάλιστα όταν ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση, βρήκε μια ΔΕΗ μη βιώσιμη. Γιατί ήταν μη βιώσιμη, πήγαινε για χρεοκοπία δηλαδή, η οποία τώρα πάει περίφημα οικονομικά. Γιατί βασιζόταν στο λιγνίτη, που θεωρητικά θα ήταν φθηνός και δεν θα επιβάλλει οικονομικά. Συνέβαινε το αντίθετο. Πήγαινε για χρεοκοπία, γιατί αν πλήρωνε τους ρήπους από το λιγνίτη, θα βρισκόταν και έπρεπε να αγοράζει ρήπους. Καλά, δεν συζητάμε για τώρα που έχει φτάσει 100 ευρώ ο τόνος. Άρα λοιπόν και οικονομικά συμφέρει πλέον να ξεφύγουμε από το λιγνίτη. Έτσι ξεκάθαρα. Και το κάνει η ΔΕΗ. Η ΔΕΗ, ας πούμε, τώρα κάνει μεγάλες επενδύσεις σε ΑΠΕ. Και βέβαια να πούμε, γιατί αυτό έχει να κάνει και με τους άλλους πετρελαιοπαραγωγούς ή τις άλλες εταιρείες, τις ιδιωτικές, που θα τη ληστεί, ας πούμε, τα ΕΛΤΕ και τα λοιπά, Motor Oil, αυτές ακόμα βγάζουν πολλά λεφτά από τη διαχείριση του πετρελαίου, των παραδοσιακών μορφών ενέργειας. Όμως είναι αυτό που λέμε cash cow. Δηλαδή, τι κάνουν αυτοί? Τώρα βγάζουν πολλά χρήματα, αλλά είναι βέβαιο, αυτό το ξέρουν πλέον, ότι κάποια στιγμή θα έχουν μεγάλα προβλήματα, δεν θα μπορούν να διαθέσουν το πετρέλαιο
και τα συμβατικά καύσιμα. Οπότε τι κάνουν όλοι αυτοί, οι μεγάλοι, κάνουν επενδύσεις σε εναλλακτικές μορφές ενέργειας. Το ίδιο κάνουν και οι πετρελαιάδες στις αραβικές χώρες. Τώρα που έγινε η COP28, η Διεθνής Διάσκεψη για το Κλίμα, ο πρόεδρος της Επιτροπής Οργάνωσης ήταν ο πρόεδρος της πετρελαϊκής εταιρείας των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων. Δηλαδή, αυτό είναι και λίγο οξύμορο. Αλλά αυτός, εντάξει, και όλη η πολιτική όλων αυτών των χωρών ξέρουν ότι έχει μία λήξη. Είναι τζάμπα. Δηλαδή, αυτοί ζουν πάρα πολύ καλά, πολύ υψηλό επίπεδο ζωής, αλλά με αποθέματα πετρελαϊκά που κάποια στιγμή δεν θα απολούνται. Άρα λοιπόν και αυτοί κάνουν πλέον επενδύσεις σε εναλλακτικά καύσιμα. Έτσι. Φτιάχνουν φωτοβολταϊκά στις ερήμους, κάνουν άλλες επενδύσεις. Κασκάου θα πει ότι συσσωρεύει μετρητά κεφάλαια, τεράστια, και επενδύει σε άλλους τομείς προκειμένου όταν πλέον σταματήσει να βγάζει λεφτά, γιατί είναι βέβαιο ότι κάποια στιγμή δεν θα βγάζει λεφτά, θα πρέπει να πας στους άλλους τομείς και να βγάζεις από τους άλλους τομείς. Να έχεις δηλαδή εκμεταλλευτεί τώρα, πας πολύ καλά και έχεις άφθονο μετρητό. Αυτό είναι το ζητούμενο. Το ίδιο λοιπόν κάνουν και οι εταιρείες. Γι' αυτό και οι μορφές απασχόλησης που θα συναντήσετε, γιατί όλα τα συνδέουμε και με τις μορφές αυτούς, εγώ προσπαθώ να σας δώσω μια γενική ιδέα. Αν πάτε να δουλέψετε, ας πούμε, στα ΕΛΠΕ ή στη Motor Oil ή άλλες μεγάλες πετρελαϊκές εταιρείες που ίσως ήταν και το χώρο, αλλά κάποιος που τελείωνε ορυκτούς πόρους, πάρα πολλοί θα πήγαιναν, ας πούμε, ο φυσικός δρόμος θα ήταν να πάνε εκεί. Τώρα πια δεν θα πάτε. Πολλοί θα βρουν θέσεις εργασίας αυτού του τύπου τις εταιρείες και τις περιφέρειες εκατοντάδες που συνδέονται με τα δύο όλες αυτές τις εταιρείες και μελετητικές και εταιρείες μηχανικών και υποστήριξης και συμβούλων επιχειρήσεων κλπ. Και αυτές οι εταιρείες πλέον στρέφονται στην καθαρή ενέργεια. Άρα και εκεί υπάρχουν τεράστιες ευκαιρίες απασχόλησης και δραστηριοποίησης. Και βέβαια, αυτό που λέει εδώ στη διαφάνεια, μια βιομηχανική στρατηγική για μια ανταγωνιστική πράσινη ψηφιακή Ευρώπη. Βιομηχανία. Να στραφεί σε ένα νέο πρότυπο. Ποιο είναι το πρότυπο? Αυτό που λέμε το κυκλικό πρότυπο, που το ξέρετε όλοι πολύ καλά. Τι είναι κυκλική οικονομία με μία πρόταση? Πείτε. Ουσιαστικά, μήπως αυτό το παράδειγμα, για παράδειγμα το διοικητικό και ίσως θα βρίσκουμε κάποιο μέλλον του τρόπο να βοηθάμε να μην είναι παράδειγμα. Οκ. Άλλος? Και πρέπει να το αξιοποιήσουμε σε κάποια άλλη δουλειά. Το απόβλητο. Το απόβλητο. Ναι. Αυτό ακριβώς. Το απόβλητο θα το αξιοποιήσουμε και αυτό γιατί είναι απελευθερωθεί στο περιβάλλον. Οκ. Άλλος? Σε σχέση με το τι είναι η κυκλική οικονομία. Ότι ένα παράγωγο παραμένει σε κύκλο αξιοποίησης, είναι περισσότερο, πρέπει να έχουμε τελικότερο την απόλυση. Οκ. Άλλο. Είναι τρόπο για αποστηλή του αποβλήτου, κύριε Καλεγάνη. Να μην ισχύει ότι αγοράζω καταναλώνω απορρίτου. Σημαίνει ότι κυρίως χρειάζομαι αηφορία και τότε δυνατόν επαναχρησιμοποιήσει ξανά αξιοποίηση μέσω μεθόδων και όσο το δυνατόν αυτό θέλουν να πετύχουν από ό,τι γνωρίζω, να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος σε αυτή την Ευρώπη. Σωστά. Θα σταθούμε εδώ γιατί είναι και κομμάτι της σχολής, ας πούμε, αυτό. Άλλο. Και εγώ είμαι και έδρα κυκλικής οικονομίας, οπότε θα τα πούμε. Για πείτε εσείς. Καλά, η μητέρα καλή. Όχι. Είστε το αντικειμένο κι εσείς. Εσείς. Κάθε μυαλό που υπάρχει ένα γραμμικό μοντέλο σε μια παραγωγή. Να πούμε ότι στη μέση έχουμε ένα εργοστάσιο και στην είσοδο έχουμε κάποιους πόρους, όπου είναι νερό, ενέργεια και αγαθά. Στην έξοδο έχουμε απόβλητο, το οποίο είναι ρήπη, είτε υγρό είτε στερεό απόβλητο. Το θέμα είναι να πάρουμε αυτή την κατάληξη και να την βάλουμε στην αρχή. Σίγουρα χρειάζεται μια επεξεργασία, αλλά αυτό είναι στο καλό. Η κυκλικότητα. Να βάλουμε ένα επιπλέον δρόμο προς τα αρχή. Έχει κάποια άλλη άποψη? Συμφωνώ σε όλα αυτά. Θα σας πω και τη δικιά μου άποψη. Άλλος? Να προσθέσει κάτι σε αυτά? Πάνω σε αυτά που είπαν, ότι έχουμε σε ένα μάθημα για διαχείριση των αποβλήτων. Το τοπικό σενάριο είναι τα απόβλητα με γύμνιο πόρος. Ώστε να χρησιμοποιούμε είναι τα απόβλητα απόβλητα.
να μετατραπούν σε πόρους. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο εσείς? Αυτό το απόρριμα γίνεται ότι. Ωραία. Σας πω με πολύ απλά λόγια τι σημαίνει κυκλική οικονομία, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Εσείς πιάσατε το ένα σκέλος. Ποιο είναι το ένα σκέλος? Ποιο είναι το γραμμικό μοντέλο? Εξορρίτω πόρους, παράγω σε μια παραγωγική μονάδα οποιοδήποτε είδους, παράγω προϊόντα αλλά και υπηρεσίες, καταναλώνω τα προϊόντα και τις υπηρεσίες και μετά στο γραμμικό μοντέλο, το αντίθετο του κυκλικού, το απορρίπτω το προϊόν ως απόρριμα, γιατί δεν το χρειάζομαι καθόλου μετά το τέλος του κύκλου ζωής. Και που το απορρίπτω, κλασική κατάσταση ήταν σε χυτά. Έτσι. Παλιά κομματέρες, τώρα χυτά, χώροι υγειονομικής ταφής απορριμμάτων. Που τώρα έχουν γίνει χώροι υγειονομικής ταφής υπολοιμμάτων. Τι θα πει όμως αυτό? Αυτό θα πει, αυτό ήταν το κλασικό μοντέλο. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς τώρα? Τι θα πει κυκλική οικονομία? Να συνεχίσω να παράγω τον ίδιο αριθμό προϊόντων και περισσότερο, προκειμένου να καλύψω τις καταναλωτικές μας ανάγκες, έτσι, ως ανθρωπότητα. Αλλά τι? Δύο πράγματα. Το ένα που δεν το είπατε. Να χρησιμοποιώ λιγότερους πόρους, πρώτες ύλες δηλαδή, και ενέργεια, προκειμένου να παράξω τα ίδια και περισσότερα. Αυτό δεν το είπατε. Και είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είναι το ένα στοιχείο. Και το δεύτερο στοιχείο, και θα μιλήσουμε για αυτό. Και το δεύτερο στοιχείο είναι, επειδή σε όλες τις φάσεις, εξόρυξη, την παραγωγή, την κατανάλωση και την απόρριψη υπάρχουν απόβλητα, να κάνουμε τι? Να καταλήξουμε σε αυτό που λέμε κοινωνία μηδενικών αποβλήτων. Τι θα πει κοινωνία μηδενικών αποβλήτων? Ότι δεν θα έχουμε καθόλου απόβλητα, γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, θα τα χρησιμοποιούμε ως πρώτες ύλες και ενέργεια, δηλαδή θα τα μετατρέπουμε σε πρώτες ύλες και ενέργεια. Και εδώ επισέρχεται ο μηχανικός, διότι το να μετατρέψει ένα απόβλητο σε πρώτη ύλη είναι ένα τεχνικό ζήτημα και δεν είναι και καθόλου εύκολο. Σωστά. Εδώ χρειάζεται δηλαδή διεργασίες, χημικές διεργασίες, know-how τεχνικό και καινοτομία. Και αυτή τη λέξη να την κρατήσουμε γιατί είναι πολύ σημαντική. Σας είπα κατηδίαν πριν ότι οργανώσαμε το Green Tech Challenge το Σαββατοκύριακο στο Πολυτεχνείο για 7η χρονιά, το μεγαλύτερο εθνικό διαγωνισμό πράσινης καινοτομίας, που ήρθαν 200 ομάδες και στον ημιτελικό έφτασαν 80 σχεδόν, με ιδέες, και είχε και φοιτητικές ομάδες και startup εταιρείες και ερευνητικές ομάδες. Και ήρθαν τόσες πολλές ομάδες και είχαν αναπτύξει καινοτόμες ιδέες, αλλά τους βοηθήσαμε εμείς σε μια διαδρομή να φτάσουν να έχουν βιώσιμα πράσινα επιχειρηματικά σχέδια. Δηλαδή, business plan να είναι κάτι βιώσιμο, δηλαδή να μπορεί να επιβιώσει και οικονομικά. Έτσι. Γιατί αλλιώς τι νόημα να έχει την καλύτερη ιδέα, μα η ιδέα αυτή δεν πωλείται. Έτσι, είναι πολύ ακριβή. Λοιπόν, γιατί το λέω αυτό? Και θέλω να σας πω και σας το λέω τώρα, το συζητήσαμε και με τον Κοσμή τώρα, να το ξέρετε. Το Green Tech Challenge που το ξεκίνησα πριν 7 χρόνια και ήμασταν τότε και πρωτοπόροι, ας πούμε, τώρα πλέον έχει γίνει ο μεγαλύτερος εθνικός διαγωνισμός, περιλαμβάνει 15 πανεπιστήμια. Θα ήταν καλό, αν θέλετε, ομάδες να έρθουν και από εδώ. Ήρθε από την Κρήτη μια ομάδα από το παραγωγής και διοίκησης. Αν θέλετε, έχετε κάποια ιδέα, μπορείτε, μπείτε στο Green Tech Challenge να δείτε περί τίνος πρόκειται. Γιατί όμως αναφέρθηκα στην καινοτομία? Διότι για να μπορέσει τα απόβλητα να τα μετατρέψει σε χρήσιμους πόρους χρειάζεται καινοτομία. Και στο Green Tech Challenge έχουμε 20 περίπου, τους λέμε Green Tech Partners, εταιρείες που το στηρίζουν, όχι οικονομικά και οικονομικά, αλλά κυρίως έρχονται και μιλάνε στελέχη τους, τους παίρνουμε εμείς δηλαδή, και μιλάνε στους φοιτητές γιατί παρουσιάζουν πού υπάρχει δυνατότητα ανάπτυξης καινοτομίας που να βοηθήσει σε αυτό που λέμε πράσινη μετάβαση. Στον τομέα τους. Δηλαδή ήρθαν από την Τέρνα, μιλήσαν για τις άπτερ. Μην νομίζετε ότι οι εταιρείες, επειδή έχουν μηχανικούς, τα ξέρουν όλα ή μπορούν όλα να τα κάνουν. Ένα φρέσκα μυαλά απ' έξω, που είναι out of the box που λέμε, είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή όλες οι εταιρείες θέλουν φρέσκα μυαλά, φρέσκες ομάδες, ας πούμε, που μπορεί ξαφνικά να αναπτύξουν κάτι που δεν το ξέρουν, που δεν το έχουν υπόψη τους. Το φωτίζουν από διαφορετική πλευρά.
Άρα λοιπόν καινοτομία είναι η λέξη. Για να μετατρέψουμε, όπως είπαμε, τα απόβλητα σε πρώτες ύλες και ενέργεια. Το ενεργειακό κομμάτι παίζει μεγάλο ρόλο. Αλλά ποια είναι η δεύτερη έννοια της κυκλικής οικονομίας? Αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή να παράξουμε περισσότερα προϊόντα με λιγότερους πόρους. Αυτό πάλι χρειάζεται στοιχεία καινοτομίας και τεχνολογίας, που και εκεί δουλεύουν μηχανικοί. Γιατί αυτό που απαιτείται είναι τα προϊόντα να τα σχεδιάσει κανείς διαφορετικά από ό,τι μέχρι τώρα. Προκειμένου από την αρχή, από το σχεδιασμό, να προβλέψεις τι θα γίνει στα προϊόντα μετά το τέλος του κύκλου ζωής του προϊόντος. Δηλαδή, ας πούμε, αυτό το κινητό τηλέφωνο πρέπει να σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο, ώστε μετά από 3-4 χρόνια, ξέρω πόσο θα το κρατήσει κανείς, να μην καταλήξει σε ηχητά. Απαγορεύεται κιόλας. Να ξέρετε, στη Γερμανία έχουν κλείσει όλοι οι ηχητά. Έτσι. Εκεί π.χ. Εμείς είμαστε πολύ πίσω. Είμαστε στο 20% ακόμα ανακύκλωση, by the way, το λέω έτσι για να ξέρετε. Άρα τη δουλειά μας περιμένει. Έτσι. Θα πρέπει και εμείς κάποια στιγμή να φτάσουμε ανακύκλωση 70%. Και ό,τι δεν μπορεί να ανακυκλωθεί να πηγαίνει σε ενεργειακή αξιοποίηση, που και εκεί είμαστε πίσω. Έτσι. Δεν έχουμε καν μονάδες ενεργειακής αξιοποίησης. Άρα λοιπόν, από την αρχή σχεδιάζουμε το προϊόν έτσι, ώστε μετά το τέλος του κύκλου ζωής να ξέρουμε ακριβώς πώς θα επαναχρησιμοποιήσουμε ή θα ανακυκλώσουμε όλα τα τεμάχια του τηλεφώνου. Και όχι μόνο αυτό, αλλά και νέες, τώρα θα φτιαχτούν τηλέφωνο, γιατί να πρέπει να αγοράσουν καινούριο μοντέλο, ας πούμε, να πάρουν ένα ολόκληρο τηλέφωνο. Έχουν υπάρξει και τέτοιες προτάσεις, να αλλάζει ένα τσιπάκι. Γιατί στην ουσία τι αλλάζει το τηλέφωνο, έτσι, πρέπει όλο να το αλλάξεις. Μπορεί να αλλάζει ένα μικρό κομμάτι, ένα module, ας πούμε, του τηλεφώνου, και έτσι γλιτώνεις πόρους. Έτσι. Το software ούτως ή άλλως αναβαθμίζεται. Άρα, τι θέλω να πω, ότι. Για πείτε, ναι. Το κομμάτι του κινητού, μέχρι στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κάνει σωματικές αλλαγές στην κοινωνική κατανάλωση. Ναι. Για παράδειγμα, ότι όλοι οι φροντιστές θα είναι πλέον τύπου ΣΕ, ή θα ήταν ένας από τους φροντιστές, και στο 2015, ήταν εδώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σωστό. Έτσι. Οι εναλλασσόμενες μπαταρίες στην κινητά, και δεν να πετάξω όλο το κινητά το ένα ήταν της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν η Apple, η οποία αναδείχθηκε ακόμα και στην επισκευή ενός υπολογιστή, θα βοηθούσε στην ανακύκλωση και να παραμένει στον κύκλο της οικονομίας, ότι το επισκευάζεται και να παραμένει. Έτσι. Τότε μαχόμαστε νομικά, ενδεχομένως εταιρείες, και δεν είναι όλο θέμα του μηχανικού, αν ξέρω ότι ξέρω να ανακυκλώσω. Αλλά η εταιρεία, εξ αρχής όπως είπατε, ασχολείται να φτιάξει ένα προϊόν που να μπορεί να επισκευάζεται, ένα τσιπάκι να αλλάζει. Θέλω να πω ότι μετά από ένα όμως είναι άλλο μάχη του μηχανικού. Όχι, να σας πω εγώ τι γίνεται. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Αλλά προσέξτε τι γίνεται. Οι εταιρείες δεν μπορείς να τις προσαρμόσεις στα νέα πρότυπα μόνο με κανονιστικές διατάξεις. Αλλά πλέον αυτό το οποίο θα γίνει αναπόφευκτα. Και η Apple και κάθε Apple, η Apple είναι δύναμης, έτσι, ελέγχει τον πλανήτη. Αλλά παρόλα αυτά θα αναγκαστούν όλες αυτές οι μεγάλες εταιρείες να προσαρμοστούν λόγω ανταγωνισμού. Δηλαδή θα υπάρξει μια άλλη εταιρεία η οποία θα το κάνει. Ο ανταγωνισμός, υπάρχουν δύο τρόποι. Ή θεσμικά να επιβάλλεις στις εταιρείες. Εντάξει, υπάρχει το θεσμικό κανονιστικό πλαίσιο, αλλά στην ουσία λόγω ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος που θα έχουν άλλοι, θα αναγκαστεί και αυτή να προσαρμοστεί. Και ούτως ή άλλως, και να το συζητήσουμε και αυτό, ξέρετε για τα ESGs, ας πούμε. Τι είναι τα ESGs, ξέρετε? Ξέρετε τι είναι τα ESGs? Όχι, ξέρει κανείς. Το ESG είναι κάτι που τώρα είναι το μεγάλο ζητούμενο σε όλες τις επιχειρήσεις. Environmental and Social Governance, ESG. Environmental and Social Governance. Γράψτε το, γιατί θα ήταν καλό να το γκουγκλάρετε και να μάθετε τα πάντα περί ESG, γιατί αυτό παίζει πάρα πολύ στις επιχειρήσεις τώρα. Τι θα πει αυτό? Δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά πλέον θα γίνει υποχρεωτικό, σας το λέω, είναι σίγουρο, και θα τεθεί και θέμα επιβίωσης μια εταιρεία να διοικείται με βάση περιβαλλοντικά και κοινωνικά πρότυπα. Δηλαδή, πλέον ξεφεύγουμε από τις εταιρείες που κοιτάνε μόνο το κέρδος, θα αναγκαστούν δηλαδή, γιατί προς τα εκεί οδεύουμε, θα πρέπει να κοιτάνε
κοινωνία και το περιβάλλον, διότι θα αξιοποιούνται στο χρηματιστήριο και η αξία των μετοχών τους θα εξαρτάται από το ESG που λέμε. Μία αναφορά ESG, δηλαδή που θα αναφέρει το τι έχει κάνει η εταιρεία, όχι μόνο στο οικονομικό επίπεδο και των προϊόντων, αλλά και στο κοινωνικό και περιβαλλοντικό επίπεδο. Και μάλιστα θα αξιολογείται η μετοχή της εταιρείας από τους μετόχους. Και εταιρείες που έχουν μία ESG πλέον αναφορά προηγμένη, θα κερδίζουν και σε αξία. Άρα και μάλιστα υπάρχει ειδικός κλάδος, ειδικός και ελληνικό χρηματιστήριο, γιατί ήμουν χθες, μίλησα προχθές μάλλον, σε μια εκδήλωση του χρηματιστηρίου. Πλέον όλες οι εισηγμένες εταιρείες, και θα το έχω και στις διαφάνειες, θα σας αφήσω τις διαφάνειες αν θέλετε να τις μοιραστείτε. Στο κλιματικό νόμο έχουμε πει, που θα αναφερθώ ίσως και λίγο αναλυτικά, παρόλο που δεν έχουμε πολύ χρόνο. Στο εθνικό κλιματικό νόμο αναφέρεται στο ότι όλες οι εισηγμένες εταιρείες του χρηματιστηρίου είναι υποχρεωμένες στο τέλος κάθε έτους να εκπονούν μία μελέτη βιωσιμότητος όπου υπολογίζουν και το ανθρακικό τους αποτύπωμα. Υποχρεωτικά. Και θα το καταθέτουν σε ένα αποθετήριο. Άρα λοιπόν γίνεται ήδη υποχρεωτικό για τις μεγάλες επιχειρήσεις να υπολογίζουν το ανθρακικό αποτύπωμα και από την άλλη πλευρά να καταθέτουν ένα σχέδιο μείωσης του. Επομένως, και μάλιστα αυτό θα παρακολουθείτε κάθε χρόνο, δηλαδή θα κάνουν updating. Κάθε χρόνο θα καταθέτουν το νέο report με τα στοιχεία του έτους. Και θα ελέγχονται πλέον και από τους μετόχους και θα είναι αυτό ανοιχτό, έτσι, στον καθένα, πρόσβαση σε όλους. Άρα λοιπόν πλέον όλες οι εταιρείες είναι αναγκασμένες να παρακολουθούν το ανθρακικό τους αποτύπωμα. Και η Apple καλά, εκεί δεν συζητάμε, γιατί εκεί η Wall Street, ας πούμε, πλέον θα αξιολογεί, υπάρχει δείκτης βιωσιμότητας στις εισηγμένες επιχειρήσεις. Και όλες οι επιχειρήσεις θέλουν να μπουν σε αυτό το δείκτη για να κερδίσουν σε αξία. Έτσι. Δηλαδή άρα δεν θα υπάρχει καμία ούτε Apple ούτε τίποτα. Καλά, δεν συζητάμε, θα πάει και στις μικρομεσαίες και στις μικρές και στις πολύ μικρές επιχειρήσεις σιγά-σιγά. Θα το ζήσουμε. Όλα ξεκινάνε από τις μεγάλες που αναγκάζουν να συμμορφώνονται προς αυτά τα πρότυπα και σιγά-σιγά θα φτάσει και στη μικρή. Προκειμένου να παραμείνει ανταγωνιστική. Θα είναι υπομένες να καταθέτουν μία έκθεση για το ESG και να πω και τι είναι το S, είναι το social. Επειδή, ας πούμε, πρέπει να υπάρχει και αναφέρθηκα στα SDGs στην αρχή. Social, στα SDGs έχει και το social, κοινωνικό. Οι επιχειρήσεις αναγκαστικά πρέπει να κοιτάξουν τον κοινωνικό τομέα. Πάλι για να αξιολογηθούν, ας το πούμε, και από το χρηματιστήριο και από τους μετόχους και να έχουν μια υψηλή ευκαιρία. Άρα κοιτάνε και το κοινωνικό και το πώς συμπεριφέρονται και ποιες είναι οι συνθήκες εργασίας, πώς συμπεριφέρονται στους εργαζόμενους και ποιες είναι οι συνθήκες εργασίας στους εργαζόμενους. Και αυτό θα συμπεριλαμβάνεται στο ESG report που έλεγα προηγουμένως. Έτσι. Δηλαδή, ποιες είναι οι σχέσεις με τους εργαζόμενους, τι συνθήκες εργασίας υπάρχουν και τι έκαναν την προηγούμενη χρονιά, τη χρονιά που πέρασε σε αυτό. Άρα, σημειώστε ESG και στον τομέα αυτών θα υπάρχουν προοπτικές απασχόλησης. Δεν εταιρεία, μην χρειάζεται ESG report. Ποιος θα το καταρτήσει, εξωτερικές ομάδες, αλλά και στελέχη. Θα υπάρχει σε κάθε εταιρεία ένα στέλεχος που θα είναι το στέλεχος ο υπεύθυνος βιωσιμότητας της εταιρείας. Έτσι. Άρα όλες οι μεγάλες εταιρείες θα έχουν τουλάχιστον έναν. Αν όχι και ομάδα. Ας πούμε, οι μεγάλες εταιρείες θα έχουν ολόκληρη ομάδα που θα ασχολείται με αυτά τα ζητήματα. Άρα και εδώ κάτι που μπορεί να απασχοληθεί ένας μηχανικός, γιατί μην το κρύψουμε. Οι μηχανικοί έχουμε. Γιατί ξεχωρίζουν οι μηχανικοί, γιατί έχουν μεγάλη δυνατότητα ανάλυσης που χρειάζεται, ανάλυση στοιχείων και διαχείριση ποσοτικών και ποιοτικών στοιχείων. Έτσι. Γι' αυτό χρειάζονται όλοι θέλουν να έχουν στις ομάδες τους μηχανικούς. Άρα γι' αυτό σας λέω και εκεί είναι μια μεγάλη δυνατότητα απασχόλησης
Και σας το λέω για να τα βλέπετε και αυτά τα ζητήματα και δεν σημαίνει ότι θα τα ξέρετε από πριν, έτσι να το πούμε. Είναι βέβαιο ότι δεν θα έχετε μάθημα, ας πούμε, γι' αυτό, αλλά πολύ γρήγορα θα μπορείτε να το μάθετε. Όπως ανέφερα και στην αρχή, όλα μπορείτε να τα μάθετε, έτσι. Αλλά απλώς μπείτε και στο διαδίκτυο να δείτε περί πρόκειται. Και βέβαια, στο Green Deal μιλάμε και για πιο ενεργειακά αποδοτικά κτίρια, έως το 2030 και μετά. Λοιπόν, και βέβαια η βιώσιμη και εξυπνικότητα και στις μεταφορές παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Οι ρήποι από πού προέρχονται κατά βάση? Από τη βιομηχανία. Πράσινη μετάβαση στην βιομηχανία. Από πού αλλού? Ποιοι είναι οι μεγαλύτεροι πάντες? Βιομηχανία. Και η. Ναι, και τι άλλο? Και τα κτίρια. Στο κτηριακό τομέα συζητάγαμε και στην Ευρώπη, όταν πήγαινα εγώ στο Συμβούλιο Υπουργών, συζητούσαν δηλαδή να επιβάλλουν εμπόριο ρήπων και για τους κτηριακούς ρήπους. Αυτό βέβαια ούτε και εμείς το θέλαμε τόσο πολύ, γιατί αυτό θα επιβαρύνει το κόστος. Αλλά θα πάει κάποια στιγμή εκεί. Δηλαδή, μην νομίζετε. Και το άλλο κομμάτι πολύ σημαντικό, δεν είναι μόνο ενεργειακή μετάβαση σε πράσινες μορφές ενέργειας, αλλά είναι και σε σχέση με την ενέργεια. Το ένα είναι ΑΠΕ και το δεύτερο τι άλλο να κάνουμε? Εξοικονόμηση. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή το γνωρίζετε βέβαια, το Ταμείο Ανάκαμψης έχει διαθέσει 2 δισεκατομμύρια. Έχει διαθέσιμα και θα αυξηθεί αυτό το ποσό για την εξοικονόμηση στα κτίρια. Όχι μόνο στο ιδιωτικό τομέα, που μπορεί κάποιοι από εσάς, η οικογένειά σας, να έχουν, πάρει κάποια χρήματα από το εξοικονομό. Είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Είναι πολλά τα λεφτά. Όλοι θα πρέπει να πάμε στα εκεί, ας πούμε. Παίρνεις ένα ποσοστό επιχορήγησης, αλλά σου βγαίνει και οικονομικά τελικά. Δηλαδή, αν αλλάξει τον καυστήρα και πας σε Αντλία, είναι το πιο φθηνό τελικά. Αυτή τη στιγμή είναι η Αντλία και αυτό επιχορηγείται. Σταμάτησε να επιχορηγείται ο καυστήρας φυσικού αερίου, γιατί πρέπει τελικά και το φυσικό αέριο. Μισό λεπτό να κάνω και μια παρένθεση για το φυσικό αέριο, γιατί και αυτό είναι ένα debate. Αυτή τη στιγμή η Αντλία είναι η φθηνότερη μορφή παραγωγής, ας πούμε, θέρμανσης για τα κτίρια και αποσβαίνει και πολύ γρήγορα. Δηλαδή, ό,τι λεφτά να βάλετε, αν πάρετε και την επιχορήγηση σε, νομίζω, 3 χρόνια περίπου, σωστά, αποσβαίνεται. Για τη θέρμανση. Όχι. Αντλίες θερμότητας. Όχι. Είναι ένα. Ναι, ωραία το είπα. Είναι ένα μηχάνημα που, αν κάνει κανείς την αξιολόγηση των εναλλακτικών, ένα μηχάνημα τύπου υπερσύγχρονο air condition. Ωραία το είπε. Μπράβο. Δεν είναι air condition ακριβώς. Έχει κάποια τεχνολογία με εναλλάκτη θερμότητας, ο οποίος έχει αποδειχθεί ότι είναι πολύ πιο φθηνός από οτιδήποτε αυτή τη στιγμή, με βάση τις σημερινές τιμές. Άρα, αν η κατασκευή στολεύει τα πετρελαίου με αυτό, πολύ γρήγορα θα κερδίσεις, θα πάρεις πίσω τα λεφτά τα οποία επένδυσες και μετά θα κερδίσεις μόνο. Άρα βρίσκεται σαν σώματα μέσα σε ένα σπίτι. Σαν αερόθερμο, ένα μεγάλο αερόθερμο. Σώματα είναι τύπου fanboy, έτσι συνδέεται, είναι μια μονάδα στην ουσία σαν όσο είναι πολύ ο percolation, σαν inverter, δηλαδή έξω από την εργασία που σου κηρύχνει με λιγότερη, χρησιμοποιεί την ηλεκτρική ενέργεια κατά ένα ποσοστό, αλλά κάνει εξοικονόμηση γιατί φέρνει στον εξωτερικό περιβάλλον και μετά έχει την θερμοκρασία στην εκτιμητή. Δουλεύει διαστήματα, δουλεύει με ένα δικό της τρόπο. Διαφορά θερμοκρασίας. Η διαφορά στο air condition, ας πούμε, είναι ότι εναλλάσσει τη θερμοκρασία, αναποδίνει και η ενέργεια του καταναλωτή. Τώρα μην μπούμε στο τεχνικό. Αφήστε, ψάξτε στο, άμα το κουκλάρετε,
Θα μάθετε τα πάντα πολύ γρήγορα. Έχετε έναν εναλλάκτη θερμότητας, ας πούμε, και εκμεταλλεύετε τη διαφορά θερμοκρασίας. Εν πάση περιπτώσει, το ζουμί ποιο είναι? Εξοικονόμηση ενέργειας, παίζει πολύ και είναι και ζητούμενο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν, όπως λέμε εξοικονόμηση πόρων, μιλάμε και για εξοικονόμηση ενέργειας. Έτσι, πολύ σημαντικό. Σε αυτό το τομέα θα υπάρχουν επίσης μεγάλες προοπτικές απασχόλησης και πολλά λεφτά. Έτσι, γιατί θα γίνουν τεράστιες επενδύσεις. Και σας λέω ότι ήδη 2 δισεκατομμύρια θα πάνε για εξοικονόμηση ενέργειας σε δημόσια και ιδιωτικά κτίρια. Έτσι. Και εταιριών κτίρια. Τώρα, αυτό που σας κούρασα λίγο, αλλά μισό λεπτό εδώ δείτε κάτι. Βιώσιμη ανάπτυξη σε ευρωπαϊκό επίπεδο, άρα και σε εθνικό. Τι παίζει? Επενδύσεις σε περιβαλλοντική προστασία, επενδύσεις για κλιματική ουδετερότητα, είπαμε τι είναι, και ανθεκτικότητα είναι η προσαρμογή, ουδετερότητα των ρήπων, ανθεκτικότητα είναι η προσαρμογή. Ακούτε και τον Πρωθυπουργό, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός μιλάει για ανθεκτικότητα, ας πούμε. Resilience, το έχετε ακούσει, resilience. Climate resilience, σημειώστε το. Άρα, θέλουμε δηλαδή climate mitigation, μείωση ρήπων, adaptation, προσαρμογή, and resilience, την οποία ανθεκτικότητα στις πρωτόγνωρες πλημμύρες, στο χαλάζι, ξέρω εγώ, που δεν το είχαμε ξαναζήσει ποτέ, στα mega fires. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και από την άλλη πλευρά, ένα σημαντικό τομέα που θέλω να σας τον πω, γιατί τον είχα και στο Υπουργείο Περιβάλλοντος. Ξέρετε ότι το 1 τρίτο της γεωγραφικής επικράτειας της χώρας μας είναι περιοχές Natura. Δηλαδή περιοχές που χρήζουν περιβαλλοντικής προστασίας. Το 1 τρίτο, έτσι. Μιλάμε και στην Κρήτη. Έχετε τόσα πολλά. Έχετε μεγάλες περιοχές εδώ και κοντά, νομίζω. Αυτές. Εκεί δηλαδή πρέπει να προστατεύεται η βιοποικιλότητα. Ξέρετε ότι στην Ελλάδα έχουμε ίσως και τα περισσότερα είδη, σπάνια είδη, χλωρίδας και πανίδας. Έχουμε μια τεράστια ποικιλία στη χώρα μας και αυτή οφείλουμε να την προστατεύουμε πλέον και θεσμικά, αλλά και ο πλούτος μας. Έτσι. Εκεί λοιπόν πάλι, προκειμένου να διαχειρίζεσαι τα φυσικά σου οικοσυστήματα και την ποικιλότητά σου, χρειάζεται πάλι τεχνολογία και διαχείριση. Και αν σκεφτούμε ότι είναι το 1 τρίτο της χώρας και επίσης και το 1 τρίτο των θαλασσών μας, να το πούμε και αυτό, πάλι ο στόχος είναι το 1 τρίτο των θαλασσών μας να προστατεύεται. Άρα να είναι προστατευόμενες περιοχές. Άρα και στη θαλάσσια ρύπανση υπάρχουν πολύ μεγάλες πολιτικές και βέβαια θεσμικές υποχρεώσεις. Εδώ αυτά, να συνεχίσω, εξοικονόμηση σε καθαρές μορφές ενέργειας, το είπα, και επαναχρησιμοποίηση πόρων, επισκευή, ανακύκλωση, μηδενικά απόβλητα, τα είπα. Αυτά λοιπόν όλα είναι και στη χώρα μας. Στη χώρα μας, πριν κλείσω, γιατί ήδη σας έχω κουράσει, αλλά νομίζω ότι πολύ επιγραμματικά να σας πω για το εθνικό θεσμικό πλαίσιο, γιατί τα έχουμε ζήσει, δηλαδή κάποια από αυτά ήταν δικιά μου αρμοδιότητα και τα προχώρησα εγώ. Το Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, ίσως να ξέρετε ότι είναι ο μπούσουλας, είναι το business plan, για να μπορέσουμε μέχρι το 2030 να φτάσουμε στη μείωση των ρήπων κατά 55%. Ένα business plan είναι, επιχειρησιακό σχέδιο, που μέσα αναφέρονται όλες οι επενδύσεις που πρέπει να γίνουν προς την κατεύθυνση της μείωσης των ρήπων. Αν το κατεβάσετε, γιατί τώρα αναθεωρήθηκε για το μείον 55%, μπορείτε να το ψάξετε, σίγουρα θα το βρείτε, θα δείτε γιατί συζητάμε. Συζητάμε για επενδύσεις σε όλους τους κλάδους της ελληνικής οικονομίας. Αλλά ένα άλλο εργαλείο που μάλιστα εγώ ήμουν αρμόδιος, ήταν πολύ ενδιαφέρον, είναι ο Εθνικός Κλιματικός Νόμος. Είμαστε μία από τις πρώτες χώρες στην Ευρώπη. Υπάρχει ο Ευρωπαϊκός Κλιματικός Νόμος, αλλά είμαστε μία από τις πρώτες χώρες στην Ευρώπη που εκπονήσαμε Εθνικό Κλιματικό Νόμο. Τι είναι ο Κλιματικός Νόμος? Είναι όλο το θεσμικό πλαίσιο που περιλαμβάνει τις δράσεις και τους άξονες πολιτικής προκειμένου να πετύχει το στόχο της μείωσης του 55% και της προσαρμογής, και τα δύο αυτά πράγματα. Άρα δηλαδή όλα αυτά που συζητούσαμε προηγουμένως σε διεθνές και ευρωπαϊκό επίπεδο, μέσα στον Εθνικό Κλιματικό Νόμο θα τα βρείτε συμπυκνωμένα.
το τι πρέπει να κάνει η χώρα μας στους διάφορους τομείς προκειμένου να πετύχει τους στόχους. Σε άξονες που μετά αυτά εξειδικεύονται και σε άλλα νομοθετήματα. Θα σας πρότεινα να μπείτε να τον δείτε τον Εθνικό Κλιματικό Νόμο. Και σας λέω, κάναμε και πολύ μεγάλη διαβούλευση με πάρα πολλούς φορείς, γιατί εδώ πάντα όλα αυτά, ό,τι θεσμοθετείς, υπάρχουν και αντιτιθέμενα οικονομικά συμφέροντα. Γιατί, να σας πω και κάτι, έτσι, ένα παράδειγμα. Έχετε ακούσει για την σταδιακή κατάργηση των πλαστικών μιας χρήσης. Ήταν δικό μου νομοσχέδιο. Καταργήσαμε με βάση και ευρωπαϊκή οδηγία. Το 2021 καταργήσαμε κατευθείαν 10 είδη πλαστικών προϊόντων μιας χρήσης. Το κλασικό είναι τα καλαμάκια. Μας βρίζανε το χάρτη και λοιπά. Ότι τα χάρτινα δεν λειτουργούν, λιώνουν, ξέρω εγώ. Και... Όντως. Και εδώ φαίνεται ότι όταν μια θεσμική παρέμβαση καταρχήν κανείς δεν συμφωνεί, έτσι. Αυτό σας το λέω να το ξέρετε, πάντα όλοι διαμαρτύρονται στην αρχή. Και μάλιστα στην αρχή δεν λειτουργεί κιόλας. Γιατί λιώναν τα καλαμάκια, έτσι ήταν, όντως. Και η παραγωγή, μάλιστα οι εταιρείες, μας λέγανε μας καταστρέφεται, ας πούμε. Γιατί ξαφνικά καταργήθηκαν τα καλαμάκια. Καταργήθηκαν τα μαχαιροπύρουνα μιας χρήσης. Καταργήθηκαν τα πιατάκια μιας χρήσης. Καταργήθηκαν οι πλαστικές μπατονέτες. Μια σειρά δηλαδή προϊόντων τα οποία παρήγαγαν βιομηχανίες και βιοτεχνίες, ας πούμε, και πολύ μικρές. Και λέγανε οι άνθρωποι, πάει, μας καταστρέψατε. Έχουν και δίκιο. Αλλά ακόμα και οι καταναλωτές λέγανε, καλά, τώρα, ας πούμε, δηλαδή, ψάχνανε να βρουν κάποιοι που είχαν στόχο. Το κάνανε και μάλιστα παράνομα, κάνανε παράνομες εισαγωγές, ας πούμε. Ακόμα και τώρα βρίσκει κανείς καλαμάκια παλιά, έτσι. Γιατί στον νόμο λέγαμε μέχρι εξάντληση του αποθέματος. Κάποιοι ανανέωναν το απόθεμα αιώνια, ας πούμε, μέχρι και τώρα. Εντάξει, σιγά σιγά όμως εγώ βλέπω ότι υπάρχει μια προσαρμογή και σε αυτό. Και όμως πλήττονται κάποιες επιχειρήσεις. Εκεί λοιπόν τι πρέπει να κάνεις σε κάθε ή κλείνουν οι λιγνητικές μονάδες. Ξέχασα να σας πω. Στο Εθνικό Κλιματικό Νόμο γράφουμε μέσα ότι μέχρι το αργότερο το 2028, που αφορά και εσάς τώρα, θα κλείσουν οι λιγνητικές μονάδες της χώρας. Και ο στόχος μας ήταν μέχρι το 2023, μέχρι φέτος δηλαδή, να κλείναν όλες πλην μίας, αλλά λόγω της ενεργειακής κρίσης, ας πούμε, και του ουκρανικού, είπαμε εντάξει, θα το αναθεωρήσουμε να το ξανασούμε το 2025. Όμως, είναι βέβαιο ότι θα κλείσουν οι λιγνητικές μονάδες. Για σκεφτείτε πόσοι δουλεύουν σε αυτές τις λιγνητικές μονάδες στη Δυτική Μακεδονία, στη Μεγαλόπολη κτλ. Πόσοι χιλιάδες ακόμα. Τι θα κάνουν αυτοί. Ευτυχώς λοιπόν τώρα εδώ πρέπει να υπάρξει μια προσαρμογή. Ό,τι αλλαγή γίνεται, είπαμε, έχει και κόστος. Ευτυχώς υπάρχουν τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν το λέμε. Ευτυχώς που υπάρχουν, δεν το λέμε σχήμα λόγου. Δίνει ας πούμε 5 δισεκατομμύρια για αυτό που λέμε για την ήπια μετάβαση. 5 δισεκατομμύρια και ένα μεγάλο μέρος θα πάει Δυτική Μακεδονία και Μεγαλόπολη, μόνο για αυτό το σκοπό. Δηλαδή τι λέμε, θα δοθούν χρήματα ώστε στη θέση των λιγνητικών μονάδων να δημιουργηθούν άλλες μονάδες που να είναι βιώσιμες στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας και τα λοιπά, να απασχοληθεί ο κόσμος. Να δημιουργηθούν νέες startup επιχειρήσεις εκεί, καινοτόμες, προς την κατεύθυνση αυτής που λέμε της βιώσιμης ανάπτυξης και πλαστικατζίδες, ας πούμε, αυτούς που λέμε ότι πλέον τι θα κάνουν, πρέπει να παράξουν κάτι άλλο, τους δίνει, υπάρχουν ευτυχώς πόροι για να χρηματοδοτήσουν νέες επενδύσεις σε άλλα εναλλακτικά προϊόντα. Το ίδιο θα γίνει και στα πλαίσια της κυκλικής οικονομίας. Θα έχει ένα κόστος μεγάλο σε επενδύσεις, αλλά και εκεί ποιοι θα κάνουν τις επενδύσεις, ποιοι θα τις σχεδιάσουν, ποιοι θα τις υλοποιήσουν, ποιοι θα σχεδιάσουν τα προϊόντα στα πλαίσια αυτού που λέμε οικοσχεδιασμός, το έχετε ακούσει, eco-design. Όλα τα προϊόντα πλέον αλλάζουν. Να, εδώ βλέπω έχετε, αυτό είναι ωραίο, είναι ανακυκλούμενο. Τα παλιά, τα θυμάστε, τα άλλα ποτηράκια σε στυλ φελιζόλ, αυτά καταργήθηκαν, είναι ένα από αυτά που καταργήσαμε. Λοιπόν, όμως, ποιοι θα κάνουν το design, νέο design, ας πούμε για παράδειγμα, πάρτε το ξυλάκι παγωτό, τύπου Bosch, ας πούμε. Έχει δύο συσκευασίες. Έχει μία εσωτερικά χάρτινη και απ' έξω ποτάκι. Αυτό είναι το χειρότερο για το περιβάλλον, έτσι. Πάρτε όλα τα αυτοκίνητα πλέον, τα σύγχρονα. Όλα τα σύγχρονα αυτοκίνητα
Ξεκίνησε το Golf, ας πούμε, της Volkswagen πριν πολλά χρόνια και τώρα όλα τα αυτοκίνητα σχεδιάζονται από την αρχή με τέτοιο τρόπο, ώστε μετά το τέλος του κύκλου ζωής να ξέρουμε τι θα κάνουμε το κάθε τεμάχιο. Δηλαδή, όλα τα αυτοκίνητα πλέον υπάρχει πλήρης κατάλογος με ενέργειες που μπορεί να γίνουν έτσι ώστε το κάθε κομμάτι του αυτοκινήτου να μπορεί να ανακυκλωθεί και να επαναχρησιμοποιηθεί. Άλλαξε όλος ο σχεδιασμός και τα κομμάτια αυτά τα οποία παράγονταν από υλικό το οποίο ήταν μη ανακυκλώσιμο, μη επαναχρησιμοποιήσιμο κτλ. Αυτά άλλαξαν νοησιντικά. Έτσι. Άρα, eco-design. Πολύ σημαντικό. Αλλάζουν όλα. Στη χώρα μας, λοιπόν, ήθελα να πω ότι υπάρχει ο Εθνικός Κλιματικός Νόμος που μιλάει για πολυκινητοποίηση μέχρι το 28, πολύ σημαντικό. Άρα, υποκατάσταση, και ήθελα να το πω αυτό πριν κλείσουμε, γιατί μιλάω πολλή ώρα, θα σας αφήσω και λίγη ώρα αν έχετε χρόνο για να συζητήσουμε. Υποκατάσταση των λιγνητικών μονάδων από ΑΠΕ. Αλλά τι θα γίνει ενδιάμεσα, ένα μεγάλο debate και πολιτικό debate. Τι θα γίνει ενδιάμεσα, που βέβαια, άμα ακούς τους πολιτικούς, εγώ δεν είμαι πολιτικός, το έχετε καταλάβει έτσι, αλλά άμα ακούς τους πολιτικούς να μιλάνε, ας πούμε, και ξέρεις περί τίνος πρόκειται, λες οι άνθρωποι, ας πούμε, ό,τι θέλει λέει ο καθένας. Τους άκουγα και στην Βουλή, ας πούμε, εντάξει, υπάρχει πλήρης έλλειψη γνώσεων. Ό,τι θέλει λέει ο καθένας, λαϊκισμούς κλπ. Η πραγματικότητα ποια είναι? Τώρα πρέπει να κλείσουν οι λιγνητικές μονάδες. Άρα, το ζητούμενο είναι να πάμε σε ΑΠΕ. Όμως, αυτό μέχρι να γίνει, μέχρι να δημιουργήσει το δίκτυο, να υπάρχει όριμη τεχνολογία για να πας σε ΑΠΕ, ξέρω. Πρέπει να υπάρξει ένα ενδιάμεσο κάψιμο. Ποιο ήταν το ενδιάμεσο κάψιμο που σχεδιάζει? Το φυσικό αέριο. Το οποίο δεν είναι ρυπογόνο, αλλά είναι όπως είναι σημαντικές μορφές ενέργειας που ξέρετε, πετρέλαιο και λιγνίτη π.χ. Είναι λοιπόν το ενδιάμεσο κάψιμο. Και κάποια στιγμή θα καταργηθεί και το φυσικό αέριο. Όμως, κάποιες άλλες χώρες, επειδή η τιμή του φυσικού αερίου ήταν ιδιαίτερα ανταγωνιστική, μέχρι να έχουμε τον πόλεμο στην Ουκρανία, ήταν ιδιαίτερα ανταγωνιστική τιμή και ίσως ήταν πιο φθηνό από όλα τα υπόλοιπα, ακόμα και από τις ΑΠΕ. Και κάποιες χώρες όπως η Γερμανία είχαν πλήρη εξάρτηση από το φυσικό αέριο. Η Γερμανία, παιδιά, δεν ξέρω αν το είχατε διαβάσει, παραλίγο να μείνει από ενέργεια. Μόλις ξέσπασε ο πόλεμος στην Ουκρανία με τη Ρωσία, η Ρωσία ήταν έτοιμη να τους κλείσει τις τρόφιγγες και θα καταστρεφόταν η οικονομία τους, δηλαδή θα είχαν τεράστιο πρόβλημα. Θα τουρτούριζαν στο κρύο, ας πούμε, το χειμώνα τα νοικοκυριά. Είχαν αυτό το πρόβλημα. Γιατί? Φανταστείτε τώρα και μια χώρα τέτοια σαν τη Γερμανία, έτσι. Δεν είχαν ποτέ φανταστεί ότι θα συνέβαινε αυτό, να ανέβει η τιμή του φυσικού αερίου. Και είχαν απόλυτη εξάρτηση. Πάντως, για να το κλείσουμε, γιατί και αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση, η πολιτική και στη χώρα μας είναι αυτή. Δηλαδή, κλείνουμε τις λιγνητικές μονάδες με διάμεσο κάψιμο το φυσικό αέριο και κάποια στιγμή να μπορέσουμε να πάμε εξ ολοκλήρου σε ΑΠΕ όταν μας το επιτρέψει η τεχνολογία και βέβαια και το δίκτυο. Έτσι. Και αυτό περιλαμβάνει και στον κλιματικό νόμο. Τώρα κλείνοντας, αυτό είναι ο μηχανισμός δίκαιης μετάβασης, δεν θα τα πάρω τα slides ένα-ένα. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι στον Εθνικό Κλιματικό Νόμο υπάρχουν και τομεακοί προϋπολογισμοί για τους 7 τομείς της οικονομίας. Ή θα μπει προϋπολογισμός άνθρακα. Ότι, ας πούμε, για την παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας και θερμότητας, για τις μεταφορές, για τον τομέα της βιομηχανίας, των κτηρίων, της γεωργίας και της κτηνοτροφίας, ποιος το είπε αυτό, τα απόβλητα και τις χρήσεις γη και κυρίως τη δασοπονία, θα πρέπει υποχρεωτικά η χώρα μας να κάνει ένα προϋπολογισμό των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα για την επόμενη πενταετία και να έχει και ένα σχέδιο μείωσης των εκπομπών ανά έτος. Και αυτό θα είναι ένα γενικό σχέδιο, δηλαδή να μειωθούν, ας πούμε, οι εκπομπές στη βιομηχανία κατά 5%, ξέρω εγώ, μέσα στα πρώτα 2 χρόνια. Αλλά αυτό πάει και προς τα κάτω. Μετά, κάθε βιομηχανία, η επιμέρους πρέπει να συνεισφέρει σε αυτό. Άρα φανταστείτε τώρα τι προοπτικές υπάρχουν για εσάς τους μηχανικούς σε αυτό το τομέα, σε όλους αυτούς τους τομείς, γιατί αυτό κατά βάση τεχνικό δεν είναι.
Τεχνικό ζήτημα. Πώς θα μειώσει τους ρήπους? Πρέπει να λύσει ένα τεχνικό ζήτημα. Άρα, αυτοί όλοι είναι τομείς μεγάλοι για απασχόληση. Εσείς, ας πούμε, είστε μηχανικοί ορυκτών πόρων, αλλά πόροι παντού. Όλα πόροι είναι. Έτσι. Άρα, σε όλους αυτούς θα πρέπει να βρεθούν μηχανικοί να μπορέσουν να το αξιοποιήσουν. Και τελευταίο, πριν κλείσω, είναι ο οδικός χάρτης της κυκλικής οικονομίας. Που και αυτό το είχα, ιδιαίτερα εκεί, ας πούμε, έκανα όλη τη δουλειά με μια ομάδα και φτιάξαμε τον οδικό χάρτη της κυκλικής οικονομίας για την επόμενη τετραετία στη χώρα μας, που έχει 70 περίπου στόχους, προκειμένου να πετύχεις τη μετάβαση προς την κυκλική οικονομία την επόμενη τετραετία. Για να το πετύχεις αυτό, θα πρέπει, βασικά οι άξονες είναι 4. Ο ένας άξονας είναι η διαχείριση αποβλήτων, που το συζητήσαμε διεξοδικά, να αλλάξει η διαχείριση αποβλήτων και κυρίως να κλείσουμε τους χιτά κάποια στιγμή. Τώρα το πάω με το πρόδοσμα βέβαια. Θα αυξηθεί όμως η ανακύκλωση και τα λοιπά και η ενεργειακή αξιοποίηση. Το δεύτερο είναι βιώσιμη αγωγή. Αναφέρθηκα στη βιομηχανία. Και το άλλο κάτι σημαντικό πριν κλείσουμε και θα ανοίξω μετά τη συζήτηση είναι βιώσιμη κατανάλωση. Δηλαδή, δεν θα πετύχει τίποτα αν όλοι εμείς δεν αλλάξουμε και τον τρόπο κατανάλωσης και τον τρόπο πώς επιλέγουμε τα προϊόντα και τον τρόπο της ζωής μας. Πώς διαχειριζόμαστε, ας πούμε, τα προϊόντα και πώς συμπεριφερόμαστε και στην καθημερινότητά μας σε σχέση με τη διαχείριση της ενέργειας, την ανακύκλωση, όλα αυτά. Αυτοί είναι οι 3 βασικοί τομείς. Βιώσιμη παραγωγή, βιώσιμη κατανάλωση, διαχείριση αποβλήτων και βέβαια δράσεις για επιμέρους υλικά, όπως είναι, ας πούμε, ξέρετε ότι υπάρχουν εναλλακτικά συστήματα για διάφορους τύπους υλικών, όπως είναι, υπάρχουν 8 συστήματα αυτή τη στιγμή. Για πείτε τα πριν κλείσουμε. Συστήματα εναλλακτικής διαχείρισης, όπως είναι οι συσκευασίες, ας πούμε. Είναι ένα σύστημα που βοηθάει στο να γίνει ανακύκλωση της συσκευασίας. Πού αλλού υπάρχει αυτή τη στιγμή σύστημα, ξέρετε? Ανακύκλωσης. Ναι. Μπαταρίες, σωστά. Μικρές και μεγάλες μπαταρίες, τις μικρές και τις μεγάλες. Ηλεκτρικές συσκευές, ΑΙΕ λέμε. Ναι. Το ρούχα δεν έχει φτιαχτεί ακόμα σύστημα. Το κάνουμε κάποια, αλλά δεν υπάρχει σύστημα. Ναι. Στα μεγάλα. Όχι. Αυτό είναι στις συσκευασίες, έχει χαρτί, γυαλί, αλουμίνιο, πλαστικό. Έχουμε τον μπλε κάδο. Ναι. Όχι. Λάδια, πολύ σωστό. Λάδια, έλαια. Ναι. Πολύ σωστό. Και αφήσαμε και ένα μεγάλο τομέα που έχει να κάνει με τους πόρους. Μπάζα. Κατεδαφίσεων. Υλικά εσκαφών και κατεδαφίσεων. Πολύ μεγάλος τομέας, έτσι. Μιλάμε για τεράστια τομέα. Άρα σε όλους αυτούς τους τομείς υπάρχουν συστήματα και θα φτιαχτούν κι άλλα. Πείτε. Όχι, το αντίθετο. Μια ερώτηση. Η Αθήνα αυτή τη στιγμή που έχει σύνολο στρατηγικό κόσμο, πέρασε μια φάση μεγάλη αστικοποίηση. Η αστικοποίηση αυτή όμως είναι με τσιμέντο. Ναι. Πάρα πολύ τσιμέντο. Αυτά τα κτίρια, οπότε που είναι η κυρία είναι αυτό, δεν θα σταθούν για πάρα πολλά χρόνια ακόμα. Δηλαδή φτιάχτηκαν ενδεχομένως και πριν από 40 χρόνια. Είναι ώρα του στην λόγια. Πώς θα διαχειριστεί σε μια κοινωνική οικονομία η χώρα και κατεδάφισμα μάλλον τόσο δεκάδων και άλλων τέτοιων? Δεν θα κατεδαφιστούν, θα αναβαθμιστούν. Και εδώ βοηθάει και το πρόγραμμα εξοικονομώ. Ας πούμε. Στην ουσία το εξοικονομώ σου δίνει λεπτά για να αναβαθμίσει το κτίριο. Που στην αναβάθμιση περιλαμβάνονται νέα μαγνητικά υλικά, στέγες, κουφώματα, όλα αυτά που στην ουσία σου αναβαθμίζει το σπίτι. Το καλύτερο θα ήταν να πηγαίναμε σε άλλα υλικά, πιο φιλικά προς το περιβάλλον κτλ. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Ούτε τα κτίρια, εδώ έχουμε κτίρια ας πούμε, από το 30, ας πούμε, που ακόμα διατηρούνται. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Το θέμα είναι να τα αναβαθμίσεις, να κάνεις τα απαραίτητα έργα, προκειμένου και ενεργειακά να εξοικονομούν την ενέργεια, αλλά και από την άλλη πλευρά
κάνεις και μια επισκευή των κτίριων ταυτόχρονα. Δηλαδή στην ουσία σου είναι λεφτά, όχι μόνο προκειμένου να το αναβαθμίσεις ενεργειακά, αλλά προκειμένου και να το επισκευάσεις. Άρα δεν θα τα γκρεμίσουμε ποτέ. Θα τα επισκευάζουμε και θα τα αναβαθμίσουμε. Μια άποψη του τεχνικού πώς το λέμε τώρα. Καλά, δυστυχώς στην Ελλάδα μπορεί όλο το πληθυσμός, αλλά μακάρι να είχαμε αύξηση. Ναι, υπάρχει μια άποψη. Και δεν θέλουμε να έχουμε το μια καινούργια ψηλότερη. Όχι, όχι, δεν πάει έτσι. Πάει σε επέκταση γης, χρήσεων γης. Μάλιστα. Δεν υπάρχει ξανά να σου πούμε ότι οι μεγάλες πόλεις τύπου Αθήνας χρεώνουν έξτρα γιατί δεν ποτέ μέσα. Αυτό είναι θέμα πολιτικής. Θα μπορούσε. Κοιτάξτε, υπάρχει μια μεγάλη αστικοποίηση. Και υπάρχει τεράστιος συγκεντρωτισμός στην Αθήνα. Δεν συζητάμε τώρα. Ισχύει. Ισχύει, αλλά πάρτε και το Λονδίνο και τη Νέα Υόρκη και το Παρίσι. Δηλαδή υπάρχει μια γενικότερη αστικοποίηση διεθνώς και αν δείτε τα στοιχεία και στην Κίνα υπάρχει τεράστια αστικοποίηση. Στην Κίνα που είναι η μεγαλύτερη πληθυσμιακά του κόσμου, ας πούμε. Είναι ό,τι πληθυσμό έχει, πάνω από 1 δις. 1,5. Η αύξηση του πληθυσμού τώρα έχουμε 7,5 δισεκατομμύρια παγκόσμιο πληθυσμό. Και η πρόβλεψη είναι ότι μέχρι το 2030 θα φτάσουμε 10 δις. Άρα η Ευρώπη βέβαια δεν έχει τέτοιο θέμα. Καλά, η χώρα μας δεν συζητάμε. Το μεγάλο μας πρόβλημα είναι η υπογεννητικότητα και η μείωση του πληθυσμού. Αυτό είναι το πρόβλημα μας. Πάντως, ένα θέμα σημαντικό είναι το ξεκαθάρισμα των χρήσεων γης, το οποίο στην Ελλάδα ήταν πολλά χρόνια μια υπόθεση μπάχαλο. Έτσι. Δηλαδή, όποιος ήθελε, έκανε ό,τι ήθελε. Ας πούμε, παραβάσεις, δεν τηρούνταν οι κανονισμοί και το ξέρετε. Ας πούμε, παράνομα όλα, χιλιάδες αυθαίρετα, εκατομμύρια αυθαίρετα. Το είχα ζήσει εγώ και στα δάση που είχα τη δασική πολιτική. Ας πούμε, δασικά αυθαίρετα εκατομμύρια. Και τώρα τι κάνεις αν ένα ολόκληρο χωριό, μια ολόκληρη μικρή πόλη είναι αυθαίρετο. Τι κάνεις, πας και τον κρέμεις. Άλλη συζήτηση βέβαια, μεγάλη συζήτηση, αλλά τι κάνεις, που ήταν αυθαίρετο το 60. Γιατί ό,τι ήταν δάσος, το λέμε τώρα το 48, με βάση το ελληνικό σύνταγμα, παραμένει και τώρα δάσος κανονικά. Πώς? Όχι. Όχι, το σύνταγμα το προστατεύει μέχρι σήμερα. Δεν έχει το δικαίωμα να χτίσει. Προσέξτε τι γίνεται. Εγώ τα έζησα, σας λέω, ήμουνα υπεύθυνος για τα δάση, για τη δασική πολιτική. Τι πολυκατοικία. Βλέπουμε δηλαδή σε πολλές περιοχές υπάρχουν αυτό που εμείς το ονομάσαμε, ας πούμε, οικικές γνώσεις. Δηλαδή μέσα στο δάσος, αλλά δεκαετία του 60, του 70, έχτισε κάποιος ένα πρώτο αυθαίρετο, μετά ένα δεύτερο κτλ. Και μετά είχε φτιαχτεί ένας ολόκληρος οικισμός με παράνομο δίκτυο θέρμανσης, ίδρευσης, ηλεκτροδότησης κτλ. Όλο παράνομο. Αλλά ξέρω εγώ με 500 κατοικίες, ας πούμε. Τι κάνεις? Ένα μεγάλο ζήτημα. Και πολιτικό ζήτημα, έτσι, και κοινωνικό ζήτημα κτλ. Εν πάση περιπτώσει, και το Σύνταγμα δεν έχει αναθεωρηθεί να πεις ότι δεν θα πάρεις αναφετηρία το 48, που πας με βάση τις αεροφωτογραφίες του 48, που είχε για προσπάθεια είχε γίνει μια προσπάθεια αναθεώρησης του Συντάγματος και τελικά δεν πέρασε. Να μην έχει σαβάσει το 48, να έχει σαβάσει το 74, 72, ποιο ήταν που άλλαξε πάλι εκεί το Σύνταγμα. Δεν έχει περάσει και ακόμα ισχύει το 48. Και ένα πολύ μεγάλο μέρος οικισμών είναι χτισμένοι μέσα σε δάση. Δάση που υπήρχαν το 47-48. Θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες για αυτό το ζήτημα, γιατί ένα θέμα που είχα ασχοληθεί, που ίσως σας ενδιαφέρει, είναι οι δασικοί χάρτες. Σας ενδιαφέρει γιατί όλα συνδέονται με τους δασικούς χάρτες. Παραλάβαμε ένα μπάχαλο και στους δασικούς. Τι θα πει δασικός χάρτης? Το κτηματολόγιο το ξέρετε τι είναι, έτσι, ότι πρέπει όλες οι ιδιοκτησίες να καταγραφούν. Παράλληλα, όταν ανέλαβα και δημιουργήσαμε μια γενική γραμματεία με όλα τα δασαρχεία της χώρας, 3.500 άτομα,
έπρεπε να κλείσουμε, γιατί ήταν και θεσμική μας ευρωπαϊκή υποχρέωση, τους λεγόμενους δασικούς χάρτες. Δηλαδή παντού να ξέρει κανείς να μπαίνει ψηφιακά και να ξέρει αν το ακίνητό του είναι δάσος ή όχι. Αυτό λόγω, καταλαβαίνετε για ποιο λόγο, καθυστερούσε, δεν γινόταν ποτέ. Μας έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό και δεν θα βγαίναμε από το μνημόνιο αν δεν κλείναμε τους δασικούς χάρτες. Και ήταν μια δουλειά, ας πούμε, και δικιά μας. Και καταφέραμε και κλείσαμε. Είχαμε στόχο το 90%, φτάσαμε 95% των δασικών χαρτών να κυρωθούν, δηλαδή να κλείσουν. Μπορεί να μπει τώρα κάποιος και να δει αν το ακίνητό του είναι δάσος ή όχι. Βέβαια εκεί είχαμε τεράστια ζητήματα με πολλούς ανθρώπους. Καλά, στην Κρήτη, εσείς τα ξέρετε, Κοσμήτωρα, στην Κρήτη να καταλάβετε, άλλη συζήτηση, αλλά το λέμε τώρα. Σχεδόν όλη η Κρήτη είχε ασπάλαθο. Ασπάλαθος ξέρετε ότι είναι ένα χαμηλής βλάστης φυτό, θάμνος. Και ο ασπάλαθος θεωρείται δάσος. Οπότε όλοι σχεδόν οι Κρήτη, τα λιμάνια, ξέρω εγώ, ήταν δάσος. Και είχαμε καλά εδώ βέβαια είχαμε και διαμαρτυρίες, γιατί και η Κρητική είναι και μαχητική. Βγαίνανε διαμαρτυρίες, κατελάμβαναν την περιφέρεια, ξέρω εγώ, τα ακούγατε. Ναι. Και τα ζήσαμε εμείς. Εμείς καταφέραμε, ευτυχώς, που ξέρετε οι δασολόγοι δεν παραδεχόταν ότι ο ασπάλαθος είναι δάσος. Καταφέραμε διάφορους τρόπους, ας πούμε, και εξαιρέσαμε και τον ασπάλαθο και τα φρίγανα από δάσος. Και έτσι πάρα πολλοί κόσμος και πολλές ιδιοκτησίες ηρεμήσαν. Αλλά και πάλι έχουμε χιλιάδες προβλήματα με αντιρρήσεις, ξέρω εγώ, αλλά τώρα πια δεν είναι το βασικό, το λύσαμε. Αλλά και αυτό έχει να κάνει με τη διαχείριση του φυσικού περιβάλλοντος. Πάμε τώρα, νομίζω ότι είδαμε αρκετά πράγματα. Δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε, να κάνουμε καμία ερώτηση. Δεν έχουμε κάποια ερώτηση προς το παρόν. Ο κ. Ξηδουδάκης σας ευχαριστήσει πολύ για την ομιλία που ήταν πολύ ενδιαφέρουσα. Αν έχουμε κάποια πορεία, θα σας ευχαριστήσουμε λίγο χρόνο. Εγώ να ευχαριστήσω πολύ για την τρόπο πραγματικά να συζητήσουμε αυτά τα θέματα για να γίνει το διάλογο με τους πολιτές που αυτό το. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι που σαν κοινωνία με το Δούνι και αυτό το καταλαβαίνω και εμείς τις αντιδράσεις. Υπάρχει αυτή η τάση από την Ευρωπαϊκή Ένωση να προχωρήσει αυτά τα θέματα και η χώρα μας, όπως είπατε και εσείς, είναι πρωταγωνίστρια. Έχω ακούσει από διάφορους τομείς και από τη βιομηχανία αλλά και από καταναλωτές, επειδή όλη αυτή η αλλαγή έχει ένα κόστος. Εάν πάμε με ρυθμούς που το κόστος το οποίο προκύπτει είναι αντιμετωπίσιμο, μην δημιουργήσει ένα πρόβλημα στην κοινωνία. Ότι αν μου λέτε αυτά, άλλαξαν τα σκύλα, κάνουν όλα αυτά, προστίθουν. Άρα, δηλαδή, τελικά έχει δημιουργήσει μια αντίδραση αυτό και αυτό δυσκολεύσει τη μετάβαση. Δηλαδή, ένα θέμα είναι πόσο ο ρυθμός μεταβολής συμβαδίσει με αυτό που δεν μπορεί. Είναι ένα θέμα που το έχω ακούσει από πολλούς φορείς και θα πάω και να μου πείτε την άποψη. Έχετε απόλυτο δίκιο και θα σας δείξω ένα παράδειγμα εδώ πέρα. Γιατί το είχα. Έχουμε διάφορα πράγματα που δεν τα είπαμε. Μπορούσαμε να μιλάμε 10 ώρες. Αλλά θα σας δείξω κάτι που αυτό που είπατε εσείς τώρα. Αυτό εδώ το βλέπετε. Ότι το 2030 θα απαγορεύεται η πώληση καινούριων επιβατικών οχημάτων και ελαφρών επαγγελματικών οχημάτων με κινητές εσωτερικής καύσης. Δηλαδή το 2030 και μετά ηλεκτροκίνηση προαιρετικά. Το λέμε να λάβουμε τα μέτρα. Δεν λέει ότι πρέπει να αλλάξει το αυτοκίνητό σου με ηλεκτρικό, αλλά το 2030 θα απολούνται ηλεκτρικά στη χώρα μας. Τουλάχιστον με βάση τα ισχύοντα τώρα. Και το 2025 όλα τα νέα τάξη. Και το 1 τρίτο των νέων ενοικιαζόμενων ιδιωταχή, leasing και renting κτλ. Στην Αττική και στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή πάνω από το μισό της χώρας, είναι υποχρεωτικά μηδενικών εκπομπών. Και το 2023 επανεξετάζεται η καταληκτική ημερομηνία και θα επεκταθεί μάλλον το μέτρο και στις άλλες περιοχές. Άρα λοιπόν έχει κόστος. Έχετε δίκιο. Τι γίνεται όμως τώρα? Καταρχήν να πούμε, οι διαμαρτυρίες πάντα υπάρχουν για κάθε αλλαγή. Ανέφερα το παράδειγμα των πλαστικών. Εμείς βλέπαμε συνέχεια διαμαρτυρίες. Εντάξει, εγώ είχα γίνει και ειδικός να συζητάω με τους διαφόρους που είχαν προβλήματα και τελικά βλέπει κανείς ότι δεν είναι και τόσο πρόβλημα όσο νομίζει κανείς. Διότι επειδή υπάρχουν οι πόροι μετάβασης,
που είναι πράγματι πολύ μεγάλη. Οι πόροι αυτοί είναι... να πούμε κάτι. Για τη μετάβαση μέχρι το 2030 έχει υπολογιστεί ότι απαιτείται 1 τρισεκατομμύριο ευρώ σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης σε επενδύσεις δημόσιες, συν περίπου 2 δις από τον ιδιωτικό τομέα, έτσι, 1 και 2, 3. Συν τη μόχλευση από δανειοδοτήσεις και λοιπά από τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Δηλαδή θα χρειαστούν 3-4 τρισεκατομμύρια σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βάλτε ότι εμείς είμαστε περίπου το 2% της ευρωπαϊκής οικονομίας, 4-3 το 2% είναι 8 δις είναι 8 δις μέχρι το 2030. Αυτό είναι λίγο και λίγο λέω. Πόσο θα χρειάζονται. Άρα υπάρχουν διαμαρτυρίες, αλλά πρώτον υπάρχει η βοήθεια από τους πόρους όπως είναι το εξοικονομώμα. Δεύτερον, αποδεικνύεται στην πράξη και για τις επιχειρήσεις ότι οι επενδύσεις ενεργειακές και περιβαλλοντικές τελικά έχουν οικονομικό όφελος. Δηλαδή, αν πάρετε το πρόγραμμα εξοικονομώ, σε 3 χρόνια κάνεις απόσβεση. Μία βιομηχανία που θα προχωρήσει σε αξιοποίηση των αποβλήτων της θα εξοικονομήσει πόρους. Γιατί θα χρησιμοποιεί τα απόβλητα ως πόρους. Άρα κερδίζει από εκεί. Άρα το ζητούμε, και υπάρχουν και κονδύλια να το υποστηρίξουν σε επένδυση. Άρα και σε επίπεδο φυσικού προσώπου και σε επίπεδο εταιρείας, αν κάτσει κανείς και το υπολογίσει, στις περισσότερες των περιπτώσεων έχεις όφελος και αποσμένονται οι επενδύσεις. Από την άλλη πλευρά, αν δεν το κάνεις, σε υποχρεώσεις δεν σε υποχρεώσεις, πες εσύ ότι δεν το κάνεις, παραβείς και το deadline που υπάρχει. Μετά θα σε βγάλει έξω η αγορά, αυτό που λέγαμε για την Apple. Δηλαδή δεν θα επιβιώσει την αγορά. Γιατί επειδή όλο το πλαίσιο είναι προς αυτή την κατεύθυνση, δεν θα είσαι ανταγωνιστικός. Άρα θα αναγκαστείς να το κάνεις, θα κάνεις μια επένδυση και κάποια στιγμή θα σου βγει. Ο χρόνος φτάνει το 30, αλλά και τις αλλαγές. Αυτό σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να μου αμάξει. Πρέπει να είναι η αυτοκίνητο, το οποίο θα αντέξει πάνω από 10 χρόνια. Στα 10 χρόνια το πουλάω τις μπαταρίες που θέλει. Η εταιρεία μπαταρίες είναι έτοιμη να το κάνει τώρα. Άλλο παράδειγμα λέει ότι δεν εξοικονομώ και φέρει. Θεωρώ ότι είναι τόσο πολλά τα κίνητα που έχουν θέματα νομικά μέσα, με πολλούς συγγενείς, με αυθαίρετα ονόματα. Δεν προλαβαίνω να την πιάντα όλοι με ένα διευθύνο. Δεν ξέρω από την οικογένεια πώς κάνανε κάποιους εξονομών. Αυτή είναι η διαθέτηση με χαρτιά, που ένας εταιρείας να κάνει αυτόν που ψάχνει τα χαρτιά και να μπαίνουν όλα σε τάξη. Όσοι είναι πια τα έχουν όλα σε τάξη. Εμείς τα προσπαθούμε να έχουμε σε τάξη και τίποτα δεν είναι σε τάξη. Δεν τα έχουμε σε τάξη. Μα κοιτάξτε όλα αυτά. Όλα αυτά δεν είναι. Έχετε δίκιο. Και το μικρότερο. Ο μεγάλος, όπως είπατε, θα το βρει τον τρόπο και μέχρι το 30 θα έχει φτιάξει αυτό το πράγμα. Ένας μικρότερος, μια μικρότερη εταιρεία θα θέλει πιο πολύ χρόνο ή αποζημίωση και μετρήσει. Έχετε δίκιο. Αλλά να κάτι. Έχετε δίκιο. Ναι. Δεν έχει να αποφασίσεις μπορώ, δεν μπορώ ή θέλω, δεν θέλω. Θα πρέπει να το κάνουμε γιατί αλλιώς θα υπάρξουν, εντάξει, αυτό είναι σίγουρο, θα υπάρξουν κάποιες αναβολές, κάποιες μεταθέσεις χρόνου, αλλά το 2030 είναι σίγουρο, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση γιατί είναι ευρωπαϊκός στόχος και σαν χώρα πρέπει να πάμε εκεί, συνολικά. Αυτοί που θα το αντέξουν και θα το κάνουν πιο γρήγορα, όπως γίνεται πάντα σε όλες τις αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, είναι οι μεγάλοι. Οι πολυεθνικές εταιρείες, οι μεγάλες εταιρείες που έχουν και τους πόρους. Σιγά σιγά, αναπόφευκτα, θα φτάσει και στην πολύ μικρή εταιρεία, που οι ελληνικές εταιρείες το 90% απασχολούν κάτω από 10 άτομα, έτσι. Εδώ να πούμε κάτι. Ναι, όχι, να πούμε, έχετε δίκιο. Να πούμε κάτι. Η κοινωνία τώρα έχει ένα χαρακτηριστικό που το βλέπουν εδώ οι φοιτητές πολύ, ότι οι μεταβολές είναι ραγδαίες. Δηλαδή, αν
δεν αλλάζεις και εσύ ο ίδιος. Γιατί είναι επαγγελματίας κάθε χρόνο, μένεις πίσω. Και όντως θα υπάρξει gap παντού. Θα υπάρξει δηλαδή ανισότητα που είναι και ένα από τα προβλήματα. Έτσι. Δηλαδή, εσείς που είστε μηχανικοί, δόξα τω Θεώ, πιστεύω ότι θα είστε πρωτοπόροι στις αλλαγές αυτές και στη ραγδαία αλλαγή που γίνεται, γιατί αλλάζει και ο εργασιακός χώρος, πώς δουλεύουμε. Τώρα εξ αποστάσεως έχουμε δεν ξέρω πόσους ας πούμε, που παρακολουθούν. Υπήρχαν αυτά τα πράγματα παλιά, μπορείς να δουλεύεις με τηλεεργασία. Υπάρχουν άνθρωποι συμπολίτες μας που δεν ξέρουν το Word, ας πούμε. Αυτοί δεν ξέρουν να χρησιμοποιήσουν τα applications του κινητού. Μεγαλύτερης ηλικίας φυσικά. Αυτό δεν είναι ένα πρόβλημα που δημιουργεί και ανισότητες. Δημιουργεί. Ανεργία στο μέλλον δεν θα υπάρχει. Θα υπάρχει. Απλώς δεν θα είναι τα παιδιά εδώ πέρα. Ελπίζουμε και μάλλον από ό,τι φαίνεται δεν θα είναι. Θα είναι όμως άλλοι συμπολίτες, οι οποίοι δεν έχουν τις δεξιότητες αυτές, ας πούμε, τις τεχνικές που εσείς έχετε, θα μείνουν πίσω. Είναι ξεκάθαρο, ας πούμε. Θα έχει ανεργία. Και θα έχει και πάλι ανισότητες πάρα πολλές. Το ίδιο θα γίνει και στην πράσινη μετάβαση, στην ψηφιακή μετάβαση, γιατί πώς είναι ψηφιακά μη αναλφάβητοι, ας πούμε. Ας πούμε, οι ηλικιωμένοι, οι πιο μεγάλοι άνθρωποι, δεν μπορούν ούτε τίποτα να κάνουν. Ας πούμε, που τώρα ζητούνται όλο και περισσότερα πράγματα. Έτσι. Αλλά είναι ένα διεθνές φαινόμενο. Πώς? Μάθανε, αλλά δεν πηγαίνανε στις τράπεζες με την κάρτα, ας πούμε, πάρα πολύ. Ναι. Στην ανάγκη. Θα κάνει μαθαίνεις. Ναι. Αλλά και εγώ συμμερίζομαι τον προβληματισμό σας και προφανώς. Όμως όλα αυτά είναι ένα σύστημα το οποίο προχωράει παράλληλα. Και θα πω τι εννοώ. Για παράδειγμα, κάποιες πιο μεγάλες εταιρείες έχουν αποθεματικά τα οποία τα διαθέτουν, είναι και υποχρεωμένες στο κάτω-κάτω. Το νόμο πολλές φορές να τα διαθέσουν και βγάζουν και τα λεφτά τους πολύ πιο γρήγορα. Πάρουμε για αυτό. Έχω επαφή με ένα εργοστάσιο το οποίο εξεργάζεται επικίνδυνα απόβλητα, το οποίο πριν από 5-6 χρόνια, πριν από την μεγάλη ενεργειακή κρίση, έβαλε αντλίες θερμότητας για να εξοικονομεί ενέργεια. Το ίδιο το εργοστάσιο. Βλέπει ότι το συμφέρει το εργοστάσιο. Και όσον αφορά τις πιο μικρές κλίμακες ανθρώπων, έχω την δίκη από ευθεραπική, αλλά βλέπω συνέχεια στο σπίτι που τη γνωρίζω μια εταιρεία που ασχολείται με αυτό, τη διαχείριση ακινήτων. Και πραγματικά είχα πει σε πελάτη ότι όποιος μου φέρει ακίνητο χωρίς πρόβλημα νομικό, θα το κάνουμε δώρο. Όλη τη διαδικασία. Δεν υπάρχει ακίνητο χωρίς να θέλει να κοπεί στην Ελλάδα, ένα μητέφιο θα τον έχει. Όμως, ακριβώς. Υπάρχουν δυσκολίες να πάρει το πρόγραμμα εξοικονομώ, αλλά υπάρχει και το ηλεκτρονικό κτηματολόγιο, το οποίο δημιουργήθηκε, το οποίο προχώρησε και το οποίο σε μια εβδομάδα θα δημιουργήσει αυτό. Ωραία. Και να πούμε κάτι τώρα πάνω σε αυτό. Να πούμε κάτι πάνω σε αυτό. Το κτηματολόγιο. Πάρτε το κτηματολόγιο. Εδώ, επειδή εμείς είχαμε άμεση επαφή και με το κτηματολόγιο λόγω δασικών χαρτών που πάνε μαζί αυτοί και συνεργάζονται δασικοί χάρτες με κτηματολόγιο. Εδώ τώρα, που ξεκίνησε από εμάς, από το Υπουργείο, από τη χωροταξία, ας πούμε, να μαζεύονται όλα τα έγγραφα που συνδέονται με ένα κτίριο σε ένα ενιαίο, πώς το λέμε, ψηφιακό, πώς το λέμε, την ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου. Εμείς το κάναμε, δηλαδή όσο ήμουν εγώ στο Υπουργείο. Λοιπόν, ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, ξέρετε πώς διαμαρτύρονται. Ξέρετε ότι οι συμβολογράφοι δεν το θέλουν με τίποτα, ας πούμε αυτό, γιατί λένε ότι είναι, δεν ξέρω κι εγώ τι πρόβλημα έχει. Να σας πω κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι χωρίς προβλήματα, χωρίς διαμαρτύρια. Οι συμβολογράφοι τώρα δεν το θέλουν. Που θα ήταν για αυτούς τι, πάντα να κουμπί θα τα είχαν όλα. Θα αργήσει ίσως. Γιατί όλα τα κτίρια έχουν πρόβλημα. Πολύ καλά το λέτε. Δεν υπάρχει κτίριο χωρίς πρόβλημα. Θα χρειαστεί. Θα χρειαστεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Βέβαια. Έτσι. Άλλη ερώτηση. Έχουμε εδώ στο chat μια πολύ που έχει δύο σκέλη. Το πρώτο αναφέρει στην διαχείριση των αποβλήτων, τα οποία προέρχονται από διάφορες πηγές όπως νοικοκυριά, νοσοκομεία, μικρές και μεγάλες βιομηχανίες και άλλα. Και είναι η πρότασή σας για την προσέγγιση ενός τόσο πολύπλοκου προβλήματος. Και το δεύτερο σκέλος είναι με ποιο τρόπο θα εξασφαλίσουμε ότι θα εφαρμοστούν οι κανονισμοί στην ελληνική βιομηχανική κοινότητα.
Οκ, το πρώτο για τη διαχείριση των αποβλήτων. Εκεί εντάξει, υπάρχει ένα ολόκληρο πλαίσιο, ολοκληρωμένη διαχείριση αποβλήτων και απορριμμάτων, διαφορετικός ο τρόπος προσέγγισης των αστικών απορριμμάτων, έτσι, δηλαδή των δημοτικών αποβλήτων και διαφορετικός των βιομηχανικών αποβλήτων, που είναι ειδικά απόβλητα αυτά και θέλουν ειδική διαχείριση και εδώ χρειάζεται τεχνολογία και βέβαια είναι και κοντά στα δικά σας. Δηλαδή η διαχείριση των ειδικών αποβλήτων των βιομηχανικών θέλει τεχνικό know-how, ας πούμε, έτσι. Είναι πολύ εξειδικευμένο. Υπάρχουν κωδικοί ΕΚΑ για το κάθε είδος αποβλήτου, όπως ξέρετε, ας πούμε. Πρέπει να ταυτοποιηθεί και για το κάθε είδος αποβλήτου υπάρχει ειδικός τρόπος διαχείρισης. Με βάση τεχνολογίες, ας πούμε, και εδώ υπησέρχεται πολύ και η καινοτομία. Το δεύτερο ερώτημα, κατά πόσον εφαρμόζονται, είπατε, οι κανονισμοί. Ναι, στην ελληνική βιομηχανική κοινότητα. Ωραία. Να σας πω κάτι που έχει ενδιαφέρον. Στην Ελλάδα, αν με ρωτήσετε αν είμαστε από πλευράς νομοθεσίας σε καλό επίπεδο, είμαστε σε άριστο επίπεδο. Δηλαδή είμαστε υπερρυθμισμένοι. Είναι όλα, έχουμε εναρμονιστεί σε όλες τις περιπτώσεις και σε πολλές έχουμε υπερεναρμονιστεί. Δηλαδή έχουμε απαιτήσεις μεγαλύτερες από το μίνιμουμ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το πρόβλημα μας όμως είναι τι? Ενώ έχουμε όλο το νομικό υπόβαθρο, είναι η εφαρμογή της νομοθεσίας. Εκεί πάσχουμε, στην εφαρμογή. Και γιατί πάσχουμε? Γιατί καταρχήν, και εκεί πρέπει να δουλέψουμε, και αυτή η κυβέρνηση, ας πούμε, αυτή την τετραετία, και το έχουμε πει κιόλας, το είχαμε πει, πρέπει να εστιάσει στην εφαρμογή της νομοθεσίας. Τι? Ξέρετε ότι όλη η χώρα έχει 60 επιθεωρητές περιβάλλοντος. 60. Όλη η χώρα. Ανήκε σε μένα. Το σώμα επιθεωρητών περιβάλλοντος ανήκε σε μένα. Έτσι. 60 άτομα. Να επιβλέψουν τι? Να επιβλέψουν όλη την ελληνική βιομηχανία, όλες τις περιβαλλοντικές παραβάσεις της χώρας, ας πούμε, σε εθνικό επίπεδο, τις καταγγελίες που ερχόντουσαν για τους τακτικούς ελέγχους. 60 άτομα. Ωραία, εντάξει, πείτε μου εσείς τώρα, θα μου πείτε, ωραία, κάνε προσλήψεις. Ωραία. Ωραία, το λέει κανείς. Στα πλαίσια του λαϊκισμού κατηγορούν όλοι τους άλλους, ας πούμε, γιατί δεν κάνει προσλήψεις. Θα σας πω κάτι, εσείς τα ξέρετε. Για να γίνει μια πρόσληψη, πόσα χρόνια χρειάζονται? 2-3 και παραπάνω. Ωραία, ΑΣΕΠ και δεν ξέρω και εγώ τι. Και πόσους θα προσλάβεις, ας πούμε, γιατί όλοι οι τομείς χρειάζονται. Και στην υγεία θέλουμε και στους επιθεωρητές. Εμείς λέγαμε θέλουμε. Δασολόγους. Είχαμε 3.500 και λέγαμε θέλουμε 4.500, άλλους 1.000. Ξέρω, μα αν είναι έτσι, δηλαδή πού θα βρούμε και τα κονδύλια? Ωραία. Άρα λοιπόν υπάρχει μεγάλη έλλειψη ελέγχου των νόμων και στην προστασία του περιβάλλοντος και είχαμε βρει μια λύση που ακόμα δυστυχώς το είχα προχωρήσει εγώ, δεν έχει εφαρμοστεί. Τι? Να φτιαχτεί ένα μητρό, επειδή οι δημόσιους υπαλλήλους δεν μπορούμε να πάρουμε, να φτιαχτεί ένα μητρό ιδιωτών, μηχανικό δηλαδή, που θα έχουν μια κατάλληλη εξειδίκευση, οι ιδιώτες, οι οποίοι θα είναι ιδιώτες επιθεωρητές περιβάλλοντος, θα κάνουν υπό την εποπτεία του δημοσίου και του ιδιωτικού επιθεωρήσεις. Όπως γίνεται στα ISO, ας πούμε, στα συστήματα περιβαλλοντικής διαχείρισης κτλ. Το φτιάξαμε εμείς, είχα έτοιμη και την υπουργική απόφαση. Δυστυχώς ακόμα, και μάλιστα θα το ανελάμβανε το ΤΕΕ, το μητρό αυτό. Είχαμε συμφωνήσει και με τον Στασινό, τον πρόεδρο, ας πούμε, να το κάνουμε. Τώρα, ας πούμε, εγώ αυτό το είχα ετοιμάσει, το είχαμε έτοιμο και την υπουργική απόφαση πότε νομίζετε? Το 21. Τέλος του 21 είχα έτοιμα τα πάντα. Τώρα έχουμε 23 και ακόμα δεν έχει φτιαχτεί το μητρό. Και γιατί το λέμε? Φταίει η κυβέρνηση? Φταίει το σύστημα? Όχι. Εγώ να σας πω, η κυβέρνηση ήθελε να το κάνει. Ας πούμε, εμείς θέλαμε να το κάνουμε. Έχει τέτοιες διαδικασίες. Για να κάνεις κάτι, εσείς δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Ούτε εγώ το φανταζόμουν να ασχοληθώ με αυτά τα θέματα. Εδώ στο Πολυτεχνείο, στο Πανεπιστήμιο, θέλουμε να αγοράσουμε ένα στυλό και θέλουμε 6 μήνες να πούμε. Άρα, φανταστείτε, πρέπει να φτιάξει ένα ολόκληρο καινούριο σύστημα που έχει και τις αντιδράσεις του. Λοιπόν, η λύση ήταν να υπάρχουν ιδιώτες, να υπάρξουν, ξέρω εγώ, άλλοι 300-400 ιδιώτες σε ένα μητρό και να αναλαμβάνουν αυτή τους ελέγχους από την εποπτεία του δημοσίου. Θα γίνει. Πιστεύω ότι θα γίνει. Αλλά πότε θα γίνει αυτό?
Δόξα τω Θεώ, πρόστιμα, άμα δείτε τον νόμο, πρόστιμα προβλέπονται για τα πάντα. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το θέμα είναι ποιος θα τα επιβάλλει τα πρόστιμα. Ποιος θα τα επιβάλλει. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ένα σύστημα και δίκαιο, έτσι. Δηλαδή πάρτε τη δασική νομοθεσία και να το κλείσουμε ίσως. Δεν ξέρω αν έχετε και κάποια άλλη. Στη δασική νομοθεσία πόσες αυθαιρεσίες έχουν γίνει. Πού να πρωτοβάλεις πρόστιμα. Και ποιος θα τα πληρώσει. Δεν γίνονται στο καταφέρνει πάνω στον πολίτη. Υπάρχει και η υπερκή του Σύνταγμα, ας πούμε. Σωστά. Μας προσθέτουν δικαιώματά μας, δηλαδή. Ναι. Δεν είναι λογική, το παιδί του βάζει το κράτος κάθε Τετάρτη. Ναι, αλλά άμα κάποιο Να μην υπάρχει, δηλαδή. παρανομή, τι θα του κάνεις. Μία βιομηχανία, εγώ σας λέω το εξής. Υπάρχουν πολλές βιομηχανίες που κάνουν παραβάσεις περιβαλλοντικές. Όχι πολλές, πάρα πολλές. Αν πας και επιβάλλεις υψηλά πρόστιμα, που θα ήταν και ποσοστό σε κάποιες παρανομίες, σε κάποιες μικρές βιοτεχνίες θα κλείσουν. Αν επιβάλλεις το πρόστιμο που πολύ σωστά προβλέπει ο νόμος σε κάποιες βιοτεχνίες, θα κλείσουν. Θα μείνουν στον δρόμο εργαζόμενοι. Οπότε κάθεσαι και σκέφτεσαι. Δηλαδή, τι θα κάνεις. Γιατί έκανε λάθος ή το πρόστιμο θα περάσουν να ξαναρχίσει περίπου το ίδιο. Όχι, στη βιομηχανία που κάνει τη ρύπανση. Ναι, αλλά το πρόστιμο δεν είναι σε κάποιο ποσοστό σε εταιρείες ή ένα πρόστιμο που θα τη σκοτώσει την εταιρεία. Το πρόστιμο βγαίνει με βάση το τι ο νόμος έχει το αλγόριθμο πώς υπολογίζονται τα πρόστιμα, με βάση την έκταση της ρύπανσης και δεν ξέρω και εγώ τι. Και σου λέει επακριβώς εκεί, δηλαδή υπάρχει ο αλγόριθμος με συγκεκριμένα κριτήρια και υπολογίζεται το πρόστιμο. Έβγαινε όμως πολύ συχνά δυσανάλογα μεγάλο το πρόστιμο με το τζίρο της εταιρείας. Δηλαδή, που βέβαια υπάρχουν και σοβαρά παραπτώματα. Έτσι. Δηλαδή, αν κάποιος έχει μια βιομηχανία ή μια βιοτεχνία, ρίχνει τα χημικά της απόβλητα, ας πούμε, στο δίπλα ρέμα, το οποίο αυτό καταλήγει στον υδροχώρο ορίζοντα, ας πούμε, και κινδυνεύει και η ζωή των περιοχής, είναι τρομερό παράπτωμα. Απ' την άλλη, ζητείς ένα πρόστιμο, ξέρω εγώ, 200 και 300.000, θα κλείσει η εταιρεία, ας πούμε. Πώς? Αυτό λέμε. Μα δεν είπαμε να τηλεπιθούμε. Το δικαστήριο είναι υποχρεωμένο να προστατεύσει να μην κλείσει η εταιρεία. Όχι, ισορροπία είναι. Εγώ γιατί το είπα αυτό. Γιατί το είπα. Γιατί θέλω να πω ότι είναι όλα, φαίνονται ότι είναι απλά, αλλά στην πράξη πολλές φορές δεν είναι τόσο απλά, ας πούμε, γιατί απ' την άλλη είναι 200 άτομα που απασχολούνται σε μια εταιρεία, ας πούμε, και είναι όλη η περιοχή, ξέρω εγώ, που ζει από εκεί. Άρα είναι όλα ισορροπία και δεν είναι τόσο απλά τα ζητήματα. Πάντως αυτό που έχω να πω είναι ότι σιγά σιγά βελτιώνει την κατάσταση, αυτό που είπατε. Αλλά μπορεί να καθυστερήσει. Ότι τώρα έχουμε βελτιώσεις, αυτό ναι. Ο ρυθμός, νομίζω ότι θεωρώ ότι είναι φιλόδοξος. Καλά κάναμε και βάλαμε φιλόδοξο, αλλά για να είμαστε ρεαλιστές, εγώ πιστεύω ότι θα χρειαστούμε λίγο μεγαλύτερο χρόνο για να το έχουμε. Ναι, αλλά γιατί φτάσαμε στη μεγάλη κρίση, ας πούμε. Γιατί όλο αναβάλαμε τις αποφάσεις. Κτηματολόγια γιατί δεν φτιάχναμε, δασικούς χάρτες γιατί δεν φτιάχναμε. Γιατί λέγαμε θα σπάσουμε αυγά, ας πούμε, και τελικά δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή τελικά η Τρόικα, μπορεί να λέμε ότι μας κατέστρεψε κλπ. Αλλά έκανε και ένα καλό. Δηλαδή μας έβαλε το μαχαίρι στο λαιμό, 5 πράγματα να γίνουν. Σωστό. Τι λέτε, ναι. Ήταν ο Σένας, θα εξηκώσει να, άμα μπορεί να ανοίξει το μικρόφωνο. Ο κύριος Καλυδιάρδος, αν θέλει να ανοίξει το μικρόφωνο. Καλησπέρα και από μένα. Δελιγιώργης Βασίλης ονομάζομαι, είμαι υποψήφιος διδάκτορας στη σχολή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, βρισκόμουν πρόσφατα στην Κορνουάλη, όπου κάνουμε κάποιες μετρήσεις για να ασχολούμαι με την αυτοματοποιημένη εξόρυξη και πώς αυτό θα μπορούσε να βοηθήσει, ας πούμε, την βιώσιμη ανάπτυξη. Και εκεί πέρα στην Νότια Αγγλία προσπαθούσαμε να χαρτογραφήσουμε την περιεκτικότητα, ας πούμε, λιθίου για να δούμε κατά πόσο θα μπορούσε να συνδεθεί αυτό
με την πιστοποίηση, να δίνουμε κάποια πιστοποιητικά, ας πούμε, σε μια εταιρεία παραγωγής μπαταριών. Παρακολούθησα το συνέδριο Roadmap 23, όπου εκπρόσωπος μιας μεγάλης εταιρείας, θα την γνωρίζετε, την Olympia Electronics, παραδέχτηκε, ας πούμε, ότι δεν έχουν δώσει μεγάλη έμφαση σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, από πού προέρχονται αυτά τα προϊόντα. Πιστεύετε ότι τα ελληνικά ιδρύματα, όπως το ΕΑΓΜΕ, πρώην ΙΓΜΕ, αλλά και η σχολή μας και στην Αθήνα θα μπορούσαν να επικορήσουν σε αυτό, σε μια τέτοια κατεύθυνση? Σας ευχαριστώ. Καλά. Είναι και ρητορικό, θα έλεγα, το ερώτημα. Εννοείται ότι μπορούν να βοηθήσουν και είναι και απαραίτητο να βοηθήσουν. Αυτός είναι και ο ρόλος των ερευνητικών ιδρυμάτων και των εφαρμοσμένων, ας πούμε, μελετών και ερευνών. Και είναι και προϋπόθεση για την επιτυχία. Δηλαδή, για να πετύχουμε όλα αυτά που λέμε, προϋπόθεση είναι τι? Και αυτό, εντάξει, τώρα πλέον ευτυχώς το βλέπουμε ότι γίνεται. Η διασύνδεση των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων με την παραγωγή. Δεν το συζητάμε δηλαδή. Η υποχρέωση των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων είναι όχι μόνο να κάνει έρευνα βασική, που φυσικά πρέπει να κάνει, αλλά και να βοηθάει την οικονομία στους τομείς που έχει τεχνογνωσία, ας πούμε, όπως γίνεται παντού. Και ευτυχώς υπάρχει και αυτό το Green Tech Challenge που κάναμε τώρα. Ας πούμε, έχουμε εταιρείες που έρχονται, συνεργάζονται με τα παιδιά κλπ. Πάμε προς τα εκεί, αλλά πρέπει να κάνουμε και εκεί βήματα, γιατί και εκεί είχαμε μείνει πίσω, ας πούμε. Δηλαδή, είχαμε αξιολογότατα αποτελέσματα ερευνητικά, ο Σμίτος το γνωρίζει, και τελικά τέλειωνε το πρόγραμμα, ήταν όλα μια χαρά, βγάζαμε papers και τελικά, ας πούμε, ενώ είχαμε αξιολογότατα αποτελέσματα, δεν μας διευκόλυνε το σύστημα αυτά να τα εφαρμόσουμε, ας πούμε. Αλλά φυσικά και πρέπει. Εδώ να συμπληρώσω ότι κάνουμε και μια προσπάθεια, αν δούμε και το Λοτσόπιο το ίδιο κάνει, το σχολείο μας, να συντονίσουμε και τις ερευνητικές και εκπαιδευτικές δραστηριότητες με άλλα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια προς την κατεύθυνση βιώσιμης ανάπτυξης. Συμμετέχουμε στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Eureka Pro, που έχει και σαν βασικό στόχο να προωθήσει το στόχο 12, που είναι για την υπεύθυνη παραγωγή και κατανάλωση. Είμαστε ήδη δηλαδή και σαν ίδρυμα πλέον ενταγμένοι σε τέτοιες δράσεις μέσα και συντονίζουμε και εκπαιδευτικές και ερευνητικές πολιτικές σε αυτή τη διάσταση. Νομίζω και το Μεσόβιο έχει ενταχθεί και αυτό έτσι, με ένα από τους στόχους των ΗΠΑ με άλλα ευρωπαϊκά πανεπιστήμια. Θέλω να κάνω μια ερώτηση λίγο γενική, ότι μιλάμε στη σχολή και σήμερα για τους στόχους που έχει στην Ελλάδα και πανευρωπαϊκά. Αλλά δεν πρέπει να παίρνουμε ρόλο και τι γίνεται σε παγκόσμια κλίμακα και τι γίνεται με αυτό. Και άμα κάνουμε εμείς όλους ικανοποιήσουμε τους στόχους και το πλάνο, αν ο υπόλοιπος πλανήτης δεν ακολουθήσει, πόσο θα είναι βοηθητικό? Πολύ σωστό. Ακριβώς. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Είπαμε, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μπροστά. Η Αμερική, ας πούμε, τώρα συμμετέχει, δεν ξέρω και αν θα συμμετέχει αργότερα. Πού όμως ζουν οι περισσότεροι και ποιοι είναι οι μεγαλύτεροι ρηπαντές? Η Κίνα, καταρχήν. Η Κίνα είναι ένας από τους μεγαλύτερους ρηπαντές. Και η Κίνα δεν έχει δεσμευτεί για το 2050 ακόμα. Αν λοιπόν η Ευρώπη πόσο είναι, 15% της παγκόσμιας οικονομίας, αλλά στη ρύπανση μπορεί να είναι και λιγότερο. Δεν είναι το 15%. Καλά, η χώρα μας, δηλαδή η χώρα μας είναι το 2% του 15%, ας πούμε. Δηλαδή, τίποτα. 0,3. Άρα, έχετε απόλυτο δίκιο. Πρέπει όλοι να συμμετέχουν και να δεσμευτούν. Υπάρχει όμως το μεγάλο θέμα. Εγώ είχα πάει και στην προηγούμενη COP, τώρα σε αυτή δεν πήγα. Τώρα έχουμε την COP28, την παγκόσμια διάσκεψη για το κλίμα, που έγινε στο Κατάρ, στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Εκεί λοιπόν το μεγάλο ζήτημα και η μεγάλη συζήτηση λένε οι χώρες της Αφρικής, ας πούμε, οι ασιατικές χώρες. Εντάξει, εσείς παιδιά, εσείς οι προηγμένοι, είχατε χρόνια που ρηπαίνατε ανεξέλεκτα και είχατε πετύχει ανάπτυξη μεγάλη. Είστε ανεπτυγμένοι. Και έρχεστε και λέτε σε εμάς, που έχουμε ένα ΑΕΠ, ξέρω εγώ, 1/10 από το δικό σας,
και κατά κεφαλή επίσης το 1/10 και μας λέτε ας πούμε να περιορίσουμε τη ρύπανση. Ναι, εντάξει, αλλά ποιος θα το πληρώσει? Εσείς έχετε αναπτυχθεί, εμείς πώς θα αναπτυχθούμε? Άρα κάποιος πρέπει να πληρώσει το μάρμαρο. Ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο? Ζητάνε λοιπόν οι μη ανεπτυγμένες από τις ανεπτυγμένες να πληρώσουν. Και εδώ είναι το μεγάλο ζήτημα. Γιατί οι ανεπτυγμένες πρέπει να πληρώσουν για όλα αυτά που λέμε την πράσινη μετάβαση και όντως θα το πετύχουν, εγώ λέω. Παράλληλα όμως ζητείτε να πληρώσουν και αυτούς που δεν έχουν αναπτυχθεί. Την Ασία, ας πούμε, και την Αφρική. Είναι αυτό που λέμε το conflict, που είναι και κοινωνικό ζήτημα, global north, global south. Τους υποανάπτυκτους, ας πούμε, τους μη ανεπτυγμένους, τους λέμε τώρα, ονομάζονται global south. Έτσι, οι νότιοι, ας πούμε, και οι βόρειοι ανεπτυγμένοι. Θα πρέπει να πληρώσουν και να χρηματοδοτήσουν οι βόρειοι. Και εδώ είναι, ας πούμε, το μεγάλο θέμα αντιπαράθεσης στις διεθνείς διεύσεις. Ποιος θα πληρώσει το μάρμαρο? Και άρα γι' αυτό δεν μπορεί να είμαστε πολύ αισιόδοξοι. Γιατί ακόμα δεν έχει βρεθεί κονσένσους. Γιατί αν πληρώσει ο Βορράς πρέπει να πληρώσει, γιατί αυτός έχει και τα χρήματα, που τα έχει κερδίσει από την ανάπτυξη που είχε όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια, θα είναι εις βάρος της δικιάς του ανταγωνιστικότητας. Είναι διατεθειμένος ο Βορράς να πληρώσει για τις άλλες χώρες? Εδώ είναι το ζήτημα. Άρα έχετε δίκιο, δεν είμαστε σίγουροι ότι θα πετύχει το 2050. Μπορεί να πάει, όπως είπατε, να παραταθεί, να πάει 60-70. Να κάνω μια δεύτερη ερώτηση. Στη Κίνα και στην Ινδία, πόσες είναι οι ευρωπαϊκές και αμερικανικές εταιρείες που. Τι? Είναι πολλές που έχουν τις εταιρείες τους εκεί, γιατί υπάρχει. Είναι. Το τελευταίο πήγαιναν εκεί για να. Πήγαιναν για να μπορέσουν γρήγορα να παράγουν και φθηνά. Ναι, και ακριβώς αυτό λένε και οι άλλοι. Κυρίως υπάρχει και το θέμα στην UNESCO, ακούω τώρα που πηγαίνω, υπάρχει εκεί το ζήτημα του colonization. Δηλαδή, μέχρι τώρα ήμασταν οι δυτικοί αποικιοκράτες. Όλες αυτές οι χώρες ήταν αποικίες που πήγαιναν και τους εκμεταλλευόσαν, και τους πόρους και το λαό κλπ. Και τώρα υπάρχει η μοντέρνα εκδοχή της αποικιοκρατίας που μας κατηγορούν εμάς τους δυτικούς, οι άλλοι, ότι τους εκμεταλλευόμαστε και περιβαλλοντικά κατ' ουσίαν. Γιατί γίνονται οι χωματεροί οι δικοί μας. Παλιά, ξέρετε, πήγαιναν όλα στην Κίνα. Τώρα η Κίνα έχει αρχίσει και κοιτάει να το περιορίσει αυτό. Η Ινδία το ίδιο κλπ. Άρα είναι ένα πολύ μεγάλο παγκόσμιο πρόβλημα να υπάρξει συμφωνία για το ποιος θα πληρώσει. Και εγώ να σας πω, αν με ρωτήσετε εμένα, επειδή έχω βρεθεί σε COP, γίνονται πάρα πολλές συζητήσεις, αλλά πολύ λίγες συμφωνίες. Δηλαδή και τώρα, ακόμα δεν έχει τελειώσει η COP, είμαι περίεργος να δούμε, αμφιβάλλω αν θα έχουμε μεγάλες προόδους και μεγάλη συμφωνία και θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο τι θα γίνει, ούτε η Ρωσία έχει συμφωνήσει βέβαια, έτσι, ξέρετε. Το θέμα είναι τι θα γίνει με τις αμερικάνικες εκλογές. Αυτό θα παίξει μεγάλο ρόλο. Γιατί αν που κατά τα φαινόμενα μάλλον θα κερδίσει ο Biden, μέχρι τώρα στις δημοσκοπήσεις, ο Τραμπ στις δημοσκοπήσεις είναι μπροστά, αν κερδίσει ο Τραμπ, θα πάλι πίσω η Αμερική, δηλαδή θα βγει εκτός παγκοσμίων συμφωνιών. Πώς μπορεί να πετύχεις τους στόχους άμα οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι εκτός, ας πούμε. Άρα τίποτα δεν είναι αμφίβολα τα πράγματα. Εγώ δεν είμαι αισιόδοξος. Νομίζω ότι αρχίζεται να το ενδιαφέρει. Σας ευχαριστώ καταρχήν. Ευχαριστώ πραγματικά.